Καλησπέρα και συγγνώμη για την καθυστέρηση, παιδιά. Καλησπέρα Δημήτρη, γεια σου. Τι κάνεις, Γιάννη, καλά είσαι? Καλά, καλά. Εσύ. Χρόνια πολλά κιόλας για χθες. Ευχαριστώ. Είστε Γεια, καλά. γεια σου, Διόνυ. Γεια σου Ε, Δημήτρη. Θέλετε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε, γιατί σας καθυστέρησα ήδη. Πιστεύω συνδέονται και κιόλας όπως βρεθεί αρκετή. Οπότε όποτε είστε κι εσείς έτοιμοι, ξεκινάμε. Θέλετε να ξεκινήσουμε με τον χαιρετισμό. Ο Χρήστος μπορεί να μιλήσει. Ε, ναι, καλησπέρα και από μένα. Δεν ξέρω, με ακούτε? Ακούγεσαι, Χρήστο. Τέλεια. Ωραία, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε, μιας και πήγε και 10 και έχουν μπει όλα τα άτομα. Ε, Αρχικά να σας καλωσορίσω όλους στην ημερίδα της Υπηρεσίας Υπαίθρου. Εγώ είμαι ο Χρήστος Κωνσταντινίδης, είμαι ο τωρινός πρόεδρος του Συλλόγου Νέων Γιατρών και θα ήθελα να ευχαριστήσω και το Surgical Society από την ιατρική του ΕΚΠΑ, που είναι ένας πιο νέος σύλλογος, αλλά με πολύ δυναμικό, που σε συνεργασία μαζί του κάναμε αυτήν την ημερίδα υπαίθρου πραγματικότητα. Με, με τη θέαση όλων αυτών των ορκομοσιών από τις διάφορες ιατρικές στην Ελλάδα αυτό το τελευταίο καιρό, θεωρήσαμε ότι είναι πραγματικά υποχρέωσή μας να κάνουμε μια ημερίδα για το αγροτικό, και νομίζω είναι ένα αρκετά φλέγον ζήτημα, καθώς όπως βλέπουμε όλοι, όλα αυτά που δημοσιεύονται, ότι δεν υπάρχουν αγροτικοί γιατροί ή πολλή υποστελέχωση. Και πραγματικά εδώ πέρα ο Δημήτρης θα μας μιλήσει σχετικά με την εμπειρία του και με το κατά πόσο όντως αξίζει όλη αυτή η εμπειρία ή αν είναι χάσιμο χρόνου. Αν και αυτό για να μην παρεξηγηθούμε, είναι σε εισαγωγικά εννοείται και απλά είναι ένας καλλιτεχνικός τίτλος. Και για να μην καθυστερούμε θα προσφωνήσω τους ομιλητές μας. Αρχικά είναι ο Δημήτριος Γιαννακίδης, που είναι υποψήφιος διδάκτορας στην ιατρική του Απιθύτα. Ταυτόχρονα είναι ειδικευόμενος γενικής χειρουργικής, όπως και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, και είναι και ο συντονιστής της ομάδας social media. Ωραία. Γιάννη ή Διόνυ. Ο πρόεδρος πρώτα. Γιώργο, θες να πάρεις το λόγο? Γεια σας, Όπα, καλησπέρα. με συγχωρείτε, μάλλον κόπηκε το σήμα. Δεν πειράζει. Και Ναι, η δεύτερη ομιλήτρια είναι η Δήμητρα Μητσοπούλου, η οποία είναι ο τωρινός ταμείας του Συλλόγου, και θα μας μιλήσει σχετικά με την συνταγογράφηση, και πιστεύω με μια πολύ χρήσιμη παρουσίαση, την οποία την έχει κάνει πολλές φορές στο παρελθόν και επομένως είναι, πιστεύω, ειδική σε αυτό. Θα δείξει στα παιδιά, ειδικά όταν τελειώνεις την ιατρική, δεν έχεις ιδέα τι θα πει συνταγογράφηση αυτό το πρόγραμμα, και τόσο με ένα τόσο θεωρητικό όσο και πρακτικό μάθημα, που νομίζω θα έχει μεγάλη αξία σε όλους, είτε έχουμε κάποια γνώση για τη συνταγογράφηση στο ελληνικό σύστημα, είτε όχι. Επομένως, τώρα ας δώσω το λόγο στο Γιάννη, αν θέλει και αυτός να κάνει κάποια προσφώνηση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, Χρήστο. Εγώ 2-3 λεπτάκια θέλω να κλέψω. Εγώ λέγομαι Καραβόλιας Γιάννης, είμαι ο τωρινός πρόεδρος του ΣΕΡΣ, όπως το λέμε εμείς. Πιο πολύ είναι πλέον να ευχαριστήσω όλους εσάς, τα παιδιά από το Σύλλογο Νέων Ιατρών, και για την συνεργασία αυτόν τον καιρό για να οργανώσουμε τη σημερινή ημερίδα, αλλά και σήμερα για τον χρόνο που διαθέτετε, γιατί είμαι σίγουρος πως είναι περιορισμένος. Και απλά να συμφωνήσω με τον Χρήστο ότι θεωρήσαμε αυτή την περίοδο, κι ας είναι 10 Αυγούστου, μια περίοδος που η Ελλάδα βάζει λουκέτο και όλοι είναι διακοπέ. Θεωρήσαμε αυτή την περίοδο πλέον κατάλληλη για να γίνει η σημερινή ημερίδα, γιατί ακόμα είναι στο μυαλό όλων μας που μόλις τελειώσαμε
το τι κάνουμε από εδώ και πέρα. Και επίσης προσεχώς είναι και οι δηλώσεις για το αγροτικό, ότι θεωρήσαμε την πλέον κατάλληλη περίοδο. Αυτά. Αν θες Διόνυ και εσύ να προσθέσεις το οτιδήποτε. Επειδή τα έχετε πει όλα, εγώ απλά θα πω ότι ως μέλος και των δύο ομάδων, και του Συλλόγου των Νέων Ιατρών και του ΔΣΟΥ του ΣΕΡΣΟ, είμαι πολύ χαρούμενη για αυτή τη συνεργασία και για αυτό που βγήκε σήμερα. Είναι πάρα πολύ όμορφο. Και είναι κάτι το οποίο λίγο πολύ μας αφορά όλους με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Και πραγματικά είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε δύο νέα παιδιά, δύο νέους γιατρούς μαζί μας σήμερα, που θα μοιραστούν μαζί μας τη δική τους εμπειρία και είναι μέσα στα πράγματα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε αυτά και από μένα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τις δύο πλευρές για αυτό που γίνεται σήμερα. Γιάννη, πριν μιλήσω, αν θες να μας αφήσεις να κάνουμε share. Ναι, εννοείται, είμαι host εγώ. Πώς να κάνουμε, πρέπει μάλλον ο Χρήστος να κάνει co-host εσένα, Α, Δημήτρη. ναι, ο Χρήστος πρέπει να κάνει, έχεις δίκιο. Μας ακούει ο Χρήστος? Πρέπει να είσαι host τώρα, Δημήτρη. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, να το βάλω βασικά, όχι έτσι, γιατί δεν θα τρέχουν διαφάνειες. Μισό λεπτά. Ωραία. Εγώ από τη μεριά μου, καταρχάς λέγομαι Δημήτρης Γιαννακίδης, με έχουν προλογίσει ήδη δύο έτσι εξαιρετικοί συνάδελφοι. Μου επιτρέπεις, Γιάννη, να σε λέω συνάδελφο. Εντάξει, τελειώνεις τώρα σιγά σιγά. Πραγματικά τέτοιες δράσεις είναι πολύ σημαντικές. Με συγκινεί το γεγονός ότι 50 παιδιά είναι αυτή τη στιγμή online και θέλουν να παρακολουθήσουν κάτι τέτοιο, γιατί μιλάμε για υπηρεσία υπαίθρου, που δεν είναι κάτι εύκολο. Πραγματικά το χάσιμο χρόνου είναι συσσαγωγικά, γιατί δεν είναι καθόλου χάσιμο χρόνου. Έχω αρκετούς ρόλους, μεταξύ αυτών που σας είπε και ο Γιάννης και ο Χρήστος. Να μην καθυστερώ, γιατί έχει και η Δήμητρα μια πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία να κάνει, οπότε να πάμε λίγο γρήγορα να τα πούμε. Απλά αυτό που θέλω να πω και να δώσω credits είναι στα παιδιά της FEA Alumni, οι οποίοι έχουν κάνει αντίστοιχα ημερίδες υπηρεσίας υπαίθρου, που είναι η επίσημη ονομασία είναι υπηρεσία υπαίθρου και όχι αγροτικό. Και έχω πάρει αρκετό υλικό από αυτούς, αλλά και έχω συμπληρώσει και εγώ υλικό που βρήκα, οπότε έχει γίνει έτσι μια καλή παρουσίαση. Θα προσπαθήσω να την κάνω όσο το δυνατόν λίγο πιο γρήγορα για να υπάρχει χρόνος και για συζήτηση. Λοιπόν, ωραία. Καταρχάς, αυτά είναι τα περιεχόμενα λίγο τη παρουσίασή μου. Θα μιλήσω πρώτα για την πρωτοβάθμια φροντίδα υγεία. Δύο πράγματα θα τα περάσω λίγο γρήγορα. Βασικές γνώσεις, συγγνώμη, την καθημερινότητα του αγροτικού ιατρού και τελικά γιατί να κάνω αγροτικό. Δηλαδή, μήπως είναι χαμένος χρόνος, μήπως να πάω να κάνω κάτι άλλο, να κάνω κάνα foundation, που τώρα είναι έτσι, έχει ένα-ενάμιση χρόνο νομίζω είναι που τρέχει το foundation. Λοιπόν, καταρχάς, αυτό που θα έτσι να σας κάνει λίγο εντύπωση είναι ότι το αγροτικό ιδρύθηκε σαν θεσμός, καθιερώθηκε το 1968 στην Ελλάδα. Ο λόγος είναι ότι μέχρι τότε ήταν πραγματικά πολύ αποσπασματικές οι δομές υγείας. Υπήρχαν πάρα πολλά απομονωμένα μέρη, χωριά, νησιά, στα οποία δεν υπήρχαν γιατροί. Οπότε έπρεπε αυτά κάπως να αρχίσουν σιγά σιγά να καλύπτονται. Και φτάσαμε, αυτά τα εγώ δεν θα τα διαβάσω, και φτάσαμε στο 83 με τον νόμο 1397 να συζητάμε πλέον για την ίδρυση του ΕΣΥ, του Εθνικού Συστήματος Υγείας, και πραγματικά τότε αρχίσαμε να μιλάμε και για πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Φανταστείτε πόσο αργήσαμε. Επίσης, αυτό που πρέπει να ξέρετε είναι ότι ο θεσμός της υπηρεσίας υπαίθρου είναι κάτι μοναδικό στα παγκόσμια δεδομένα. Είναι μόνο της Ελλάδας. Η υπηρεσία υπαίθρου ουσιαστικά είναι μέσα στα πλαίσια της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Τι είναι η πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας? Είναι το σύνολο των υπηρεσιών που έχουν ως στόχο να παρακολουθήσουν, να διατηρήσουν και να βελτιώσουν την υγεία του ανθρώπου. Πώς? Μέσω της προαγωγής υγείας, της πρόληψης των νοσημάτων, της διάγνωσης, της θεραπείας και της ολοκληρωμένης φροντίδας. Είναι πραγματικά το πρώτο σημείο επαφής και θα έπρεπε να είναι και στην Ελλάδα συνολικά του πολίτη με το σύστημα υγείας για να λάβει συγκεκριμένες υπηρεσίες υγείας.
Ουσιαστικά κάποιες δυνατότητες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είναι υπηρεσίες υγείας ουσιαστικά χωρίς εισαγωγή σε νοσηλευτικό ίδρυμα. Η πλειονότητα των ασθενών που μπορούν να αντιμετωπιστούν, πάνω από 80% των ασθενών μπορούν να αντιμετωπιστούν σε πρωτοβάθμιες δομές, χωρίς να χρειάζεται να μπουν σε κάποιο νοσοκομείο. Να εκτιμήσουμε έτσι τις ανάγκες υγείας μέσω καταγραφής στατιστικών δεδομένων για να κάνουμε μια πολιτική υγείας. Να παρακολουθούμε φυσικά τους ασθενείς στην κοινότητα. Οικογενειακό προγραμματισμό για τις μητέρες που θέλουν για τις γυναίκες που θέλουν να γίνουν μητέρες. Και φυσικά παρακολούθηση και συνδιαχείριση, όπως είπα, στα πλαίσια και follow-up με ασθενείς οι οποίοι εξέρχονται από τη δευτεροβάθμια και τα τριτοβάθμια νοσηλευτικά ιδρύματα. Και φυσικά παροχή επίγουσης νοσοκομιακής φροντίδας. Έτσι, πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας είναι. Επίσης, υλοποίηση προγραμμάτων εμβολιασμού. Την περίοδο της COVID-19, κυριολεκτικά κάνανε ένα τεράστιο κουπί οι γιατροί, οι νέοι, οι ειδικευόμενοι και οι ιατροί υπηρεσίες υπαίθρου. Γενικότερα οι νέοι γιατροί. Κάποιες υπηρεσίες αποκατάστασης, παροχή ανακουφιστικής και παρηγορικής φροντίδας, παροχή πρωτοβάθμιας ψυχικής υγείας και διασύνδεση με δομές ψυχικής υγείας, πρωτοβάθμια οδοντιατρική και ορθοδοντική φροντίδα με έμφαση στην πρόληψη, διασύνδεση με υπηρεσίες κοινωνικής φροντίδας. Αυτά έτσι είναι λίγο γενικές πληροφορίες, τα οποία μπορεί να τα διαβάσει οποιοδήποτε να τα αναζητήσει. Η Ελλάδα, όπως και τα άλλα μέρη του κόσμου, και άλλες χώρες, χωρίζονται σε διάφορες υγειονομικές περιφέρειες. Γεωγραφικά χωρίζονται. Και ουσιαστικά, αν πάρουμε την υγειονομική περιφέρεια της Μακεδονίας, ουσιαστικά περιλαμβάνει όσα νοσοκομεία, όσες δομές υγείας, κέντρα υγείας, περιφερειακά ιατρεία είναι σε αυτή τη γεωγραφική περιοχή. Ιδρύθηκαν το 2005, ήταν 17 και τώρα έχουν γίνει 7. Αυτό καθαρά έτσι ενημερωτικό. Τώρα για την υπηρεσία υπαίθρου. Οι δομές πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας είναι ανάλογα με τη δομή που βρισκόμαστε, υπάρχουν και διαφορετικές υποχρεώσεις, διαφορετικά διαθέσιμα μέσα. Δηλαδή, αν είμαστε σε ένα κέντρο υγείας σχετικά αναβαθμισμένο, θα έχει πιθανόν μια απεικόνηση να μπορούμε να κάνουμε μερικές ακτινογραφίες, να κάνουμε ένα εργαστηριακό έλεγχο. Αν όμως είμαστε σε ένα περιφερειακό ιατρείο, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι τέτοιο. Ή σε ένα πολύ δύναμο περιφερειακό ιατρείο, ή και σε ειδικά περιφερειακά ιατρεία, που εκεί δεν υπάρχουν τέτοιες δυνατότητες. Τα γνωστά ως ΕΠΗ, δηλαδή στις φυλακές, παράδειγμα φυλακές Δομοκού ή στους αερολιμένες ή σε πλοία. Τώρα, ας τα πάρουμε ένα-ένα, λίγο να πούμε τα πράγματα έτσι με την σειρά. Κέντρα υγείας. Τι είναι τα κέντρα υγείας? Είναι μια βασική μονάδα μετά το δευτεροβάθμιο νοσοκομείο, πριν το δευτεροβάθμιο νοσοκομείο. Συνήθως είναι στις έδρες των Δήμων. Καλύπτουν μεγάλο μέρος πληθυσμού, πάνω από 10.000 κατοίκους. Συνήθως στελεχώνονται και πρέπει να στελεχώνονται με ειδικούς ιατρούς. Σε βαθμίδες είναι διευθυντές, επιμελητές Α και Β ΕΣΥ και υπάρχουν και αρκετοί σε κάποια κέντρα υγείας και αρκετοί υπόχρεοι υπηρεσίες υπαίθρου. Αυτό είναι το ΙΕ. Σε αυτές τις δομές μπορούμε να κρατήσουμε τους ασθενείς για λίγες ώρες σε φάση υπαρχής νοσηλείας και να μπορέσουμε να διακομίσουμε τους ασθενείς, να υπάρχει δηλαδή δυνατότητα για ασθενοφόρο. Αυτό που θέλω να πω λίγο για να μην είναι έτσι μια ξηρή παρουσίαση. Πετάγεστε, ρωτήστε, πείτε τη γνώμη σας ή κάτι άλλο που εσείς έχετε ζήσει, γιατί παιδιά, όσοι έχετε κάνει υπηρεσία υπαίθρου και θέλετε να ξανακάνετε ή όσοι να κάνετε, πραγματικά θα έχετε λάβει γνώσεις και πληροφορίες από συναδέλφους πολύ αντικρουόμενες και συγχυρώμενες, οπότε ό,τι θέλετε πραγματικά θα είναι πολύ ωραίο να πάρω και εγώ γνώσεις από εσάς. Και τελικά αυτά τα κέντρα υγείας υπάγονται, όπως είπαμε, σε δευτεροβάθμια νοσοκομεία. Ένα παράδειγμα είναι το κέντρο υγείας Μήλου, το οποίο υπάγεται στο Βαρδάκιο και Πρόειο στο νοσοκομείο Σύρου. Μετά είναι τα πολυδύναμα περιφερειακά ιατρεία, PPI, έτσι τα βλέπετε και στις προκηρύξεις. Είναι ουσιαστικά μονάδες υγείας σε νησιά και υπηρετικές περιοχές. Πάλι καλύπτουν σημαντικό μέρος πληθυσμού. Στελεχώνονται με πάνω από έναν ιατρό υπόχρεο υπηρεσίας υπαίθρου. Είναι καλύτερα εξοπλισμένα προφανώς τα περιφερειακά ιατρεία, λιγότερο εξοπλισμένα βέβαια από τα κέντρα υγείας. Ουσιαστικά σκεφτείτε αυτό σαν μια κάθετη δομή. Ξεκινάμε περιφερειακό ιατρείο, πολυδύναμα περιφερειακά ιατρεία, μετά είναι τα κέντρα υγείας και μετά είναι τα νοσοκομεία, δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια.
Και στα πολυδύναμα περιφερειακά ιατρεία μπορούμε να έχουμε και νοσηλευτικό προσωπικό. Τώρα, στα περιφερειακά ιατρεία, πιο δύσκολες καταστάσεις, πιο απομονωμένα, σε πιο δύσκολους, έτσι, πολλά είναι σε δύσκολες γεωγραφικές τοποθεσίες. Η μικρότερη δομή του συστήματος υγείας είναι της πρωτοβάθμιας. Παρέχουμε κυρίως πρώτες βοήθειες, ηλεκτρονική συνταγογράφηση που θα σας μιλήσει μετά και η Δήμητρα, που περιλαμβάνει φαρμακευτική αγωγή και παραμετρικά εξετάσεων. Και όχι μόνο, όσο περνάει ο καιρός, η ηλεκτρονική συνταγογράφηση πλέον δεν είναι μόνο συνταγογράφηση, έχει εμπληστεί με πάρα πολλά πράγματα. Και παραπέμπουμε, εννοείται, την πλειονότητα των ασθενών που χρήζουν περαιτέρω διερεύνηση σε μεγαλύτερες δομές υγείας, γιατί μόνο κλινική εξέταση μπορούμε να κάνουμε, έτσι, σε ένα περιφερειακό ιατρείο. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο. Όπως είπα, πολλά είναι απομακρυσμένα και στελεχώνονται συνήθως με έναν-δύο υπόχρεους ιατρούς υπηρεσίας υπαίθρου. Αυτό πάλι ξαναλλάζει. Είναι δυναμικές καταστάσεις. Γενικά μπορείτε να βρείτε και παραπάνω γιατρούς ή να βρείτε και μόνο ένα γιατρό. Ή και κανένα γιατρό, αν δεν έχει καλυφθεί η θέση. Τώρα, οι ιδιαίτερες θέσεις που υπάρχουν για ιατρούς υπηρεσίας υπαίθρου, και αυτές είναι πρωτοβάθμιες δομές σε επίπεδο περιφερειακού ιατρίου, ουσιαστικά. Συγγνώμη, είναι τα καταστήματα κράτησης, το οποίο βέβαια το καλό είναι ότι έχουν μικρό φόρτο εργασίας, περιζήτησης βέβαια θέσεις για να τις διεκδικήσει ένας ιατρός υπηρεσίας υπαίθρου, και θα σας εξηγήσω μετά γιατί. Και συνήθως είναι κοντά σε αστικά κέντρα. Είναι πλεονέκτημα αυτό. Τώρα, σε πλέ και ρολιμένες, για τα πλέ δεν θα σας πω κάτι, γιατί πραγματικά δεν γνωρίζω και δεν μπορούσα να βρω και ιδιαίτερες πληροφορίες τι ακριβώς συμβαίνει με αυτά. Είναι θέσεις με μικρή ζήτηση. Συνήθως αποσπούνται γιατροί από άλλες παρακείμενες δομές, κέντρα υγείας. Δεν δίνουν οικονομικά κίνητρα και το καλό βέβαια στους ορειλημένες είναι ότι έχουν ένα σταθερό ωράριο. Ωστόσο, οι εφημερίες γίνονται στο κέντρο υγείας που ανήκει υγειονομικά, να το πω έτσι εισαγωγικά, ο αερολιμένας. Λοιπόν, τώρα ας μπούμε έτσι λίγο στο κυρίως θέμα, στις βασικές γνώσεις του πότε πραγματικά μπορώ να υπηρετήσω. Και θα σας πω και τη δικιά μου έτσι, εμπειρία. Μπορείτε να υπηρετήσετε με το που πάρετε πώς το λένε, το πτυχίο σας. Μόλις τελειώσετε δηλαδή την ιατρική σχολή. Μετά το γενικό μέρος μιας σπαστής ειδικότητας, παθολογική, χειρουργική. Μετά το ειδικό μέρος της ειδικότητας. Μπορείτε μετά από παρέτηση κατά την ειδικότητα το οποίο έκανα εγώ. Ήμουν 4 χρόνια ειδικευόμενος γενικής χειρουργικής. Σε περίοδο COVID, τα πράγματα χάλια, είχαν σταματήσει οι χειρουργικές επεμβάσεις. Οπότε τι έκανα? Έκανα τα χαρτιά μου σε προκήρυξη για ιατρός υπηρεσίας υπαίθρου. Έπρεπε να ολοκληρώσω την υπηρεσία υπαίθρου μου. Και όταν παραιτήθηκα, απλά έβαλα την απόφαση διορισμού στην αιτιολογία παρέτησης. Αυτό σημειώστε το. Από όποια παρέτηση φεύγετε από το δημόσιο, πάντα στην αιτιολογία, πρέπει να έχετε πάντα αιτιολογία για να είστε καλυμμένοι, γιατί υπάρχει ένα συγκεκριμένο όριο που μπορεί να παραιτηθεί χωρίς να έχει ποινές. Οπότε, για να μην έχετε καθόλου τέτοιο θέμα και να αρχίσουν να προσμετρώνται αυτές οι παραιτήσεις, θα βάζετε αιτιολογία. Οπότε είστε στον πρώτο χρόνο της ειδικότητας, δεν σας αρέσει το κλίμα, δεν περνάτε καλά, πάτε κάνετε αγροτικό. Φτάνετε επίσης μετά από, όπως είπα, μετά από παρέτηση κατά την ειδικότητα. Αλλά πρώτα θα βγουν τα αποτέλεσματα ότι έχετε διοριστεί, για να μην έχετε ποινή, είπαμε. Επίσης, με το νέο νόμο για τη λήψη της ιατρικής ειδικότητας, που το Σεπτέμβριο κιόλας, για να γνωρίζετε, θα είναι σε πανελλήνιο επίπεδο οι εξετάσεις ειδικότητας, έτσι αρχίζουν να σοβαρεύουν τα πράγματα. Απαιτείται για να πάρεις το χαρτί στα χέρια σου η υπηρέτηση υπηρεσίας υπαίθρου. Ωστόσο, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι μπορείς να δώσεις εξετάσεις για την ειδικότητα, τουλάχιστον πέρσι έτσι είχαν κάνει κάποιοι συνάδελφοι, να περάσεις τις εξετάσεις, αλλά για να έχεις τον τίτλο στα χέρια στον Πανελλήνιο Ιατρικό Σύλλογο, θα πρέπει να έχεις και τη βεβαίωση ολοκλήρωσης του αγροτικού. Οπότε μπορείτε να κάνετε και αυτό. Λοιπόν, τώρα, πώς θα μπορέσουμε να βρούμε θέση για να κάνουμε την υπηρεσία υπαίθρου? Κάθε χρόνο, παιδιά, βγαίνουν 4 φορές συνήθως το χρόνο, και αυτό δεν είναι απόλυτο. Βγαίνουν 2 προκηρύξεις ανά έτος, οι οποίες ουσιαστικά συμπεριλαμβάνουν τις περισσότερες, είναι μεγάλες αναγγελίες για θέσεις, που περιλαμβάνουν πολλές θέσεις πραγματικά καινούμενες ή κενές. Συνήθως βγαίνουν Σεπτέμβριο-Φεβρουάριο, γι' αυτό Γιάννης είπε τώρα για το αγροτικό. Συνήθως μπορούν να βγουν και, θα δούμε βέβαια και στα χαρτιά της προκήρυξης, ότι μπορούν να βγουν και για θέσεις που είναι
να ανοίξουν σε 5 μήνες από τώρα, δηλαδή να μην είναι κενές θέσεις, να είναι ένας γιατρός εκεί πέρα, οπότε πρέπει να περάσει αυτή η περίοδος για να μπορέσουμε εμείς να προσληφθούμε. Τώρα, επίσης γίνονται και δύο προσκλήσεις ενδιαφέροντος ανά έτος. Αυτές περιλαμβάνουν λιγότερες διαθέσιμες επιλογές και συνήθως είναι θέσεις που δεν καλύφθηκαν από τις μεγάλες τις προκηρύξεις ή καλύφθηκαν και ακυρώθηκαν. Δηλαδή ο γιατρός δεν αρνήθηκε τη θέση. Είτε παραιτήθηκαν οι ιατροί που ήταν ήδη υπηρετούντες, λόγω του ότι ήρθε το χαρτί για να κάνουν ειδικότητα. Αυτό που είχα κάνει εγώ στο πρώτο αγροτικό, στο πρώτο τρίμηνο που είχα κάνει το αγροτικού. Τώρα, εδώ γράφω το σύνδεσμο, μπορώ να σας δώσω και την παρουσίαση, να τη διαμοιράσουμε. Ουσιαστικά, σε αυτόν τον σύνδεσμο μπορείτε να μπείτε και να δείτε τα πάντα για τα αγροτικά, τις προκηρύξεις, τα ΦΕΚ, όλα αυτά που βγαίνουν. Που βλέπετε εκεί πέρα προκηρύξεις, προσκλήσεις, προσωρινά αποτελέσματα και οριστικά αποτελέσματα. Κάπως έτσι, παιδιά, θα δείτε εκεί πέρα άμα ανοίξετε το περιηγητή και μπείτε σε αυτή τη σελίδα, βλέπετε ότι πολλές φορές κάνουν και ορθή επανάληψη. Γιατί μπορεί να έχουν γίνει ενστάσεις, να έχει υπάρξει κάποιο πρόβλημα, κατά τη διάρκεια της προκήρυξης να έχει αδειάσει μια θέση, οπότε να θέλουν να την προσθέσουν στην προκήρυξη, οπότε βγαίνουν αυτές οι επαναλήψεις. Άρα αυτό που γίνεται ουσιαστικά, τι γίνεται, βγαίνει μια προκήρυξη ή μια πρόσκληση και μετά, αφού κάνουμε τα χαρτιά μας, βγαίνουν τα προσωρινά αποτελέσματα και μετά τα μόνιμα. Θα σας τα αναλύσω και λίγο παραπάνω αυτό. Τώρα, αυτό είναι από μια σελίδα μιας προκήρυξης τον Ιούνιο, που ουσιαστικά είχαν να κάνουν τα παιδιά να μπορούσαν να κάνουν αιτήσεις από 20 Ιουνίου μέχρι τις 3 Ιουλίου του 2023. Αριστερά στην πρώτη στήλη ουσιαστικά βλέπουμε τον κωδικό του ιατρείου. Δίπλα στο κόκκινο κουτάκι βλέπουμε σε ποια υγειονομική περιφέρεια ανήκει, σε ποιο νομό στο μπλε το κουτάκι. Στο μοβ βλέπουμε ποιο είναι το νοσοκομείο αναφοράς. Μετά πάμε στο κέντρο υγείας. Κάθε δομή, παιδιά, όπως είπαμε, νοσοκομείο, πάμε κέντρο υγείας τώρα. Και μετά στο πράσινο κουτάκι πάμε και βλέπουμε τι μονάδα είναι. Περιφερειακό Ιατρείο Λαμπίας. Δεν ξέρω το προφέρω στα Λαμπίας, μάλλον Λαμπίας. Μπορεί επίσης να μην είναι περιφερειακό ιατρείο και να είναι, όπως πιο κάτω να δείτε, κέντρο υγείας Βάρδας, κέντρο υγείας Βάρδας. Άρα η θέση να μην είναι σε ένα περιφερειακό ιατρείο, αλλά να είναι στο κέντρο υγείας. Δίπλα επίσης βλέπουμε στην άλλη στήλη ότι είναι άγωνο, άρα θα δίνει κάποια ιδιαίτερα πλεονεκτήματα και ουσιαστικά το ΦΕΚ είναι η απόφαση του πότε έχει γίνει άγωνο. Τώρα το 25 του 23 που είναι στο πορτοκαλί κουτάκι είναι ουσιαστικά η θέση που θα ανοίξει το ιατρείο. Δεν είναι αυτή τη στιγμή κενή θέση, υπάρχει εκεί πέρα αυτή τη στιγμή υπηρετεί ένας συνάδελφος. Οπότε αυτός ο συνάδελφος θεωρητικά θα φύγει 25 εβδόμου. Ωστόσο όμως, το 25 εβδόμου είναι σχετικό. Τι εννοώ? Αν αυτός ο συνάδελφος ή η συναδέλφισσα κατά τη διάρκεια της υπηρεσίας υπαίθρου πήρε 10 ημέρες αναρωτική άδεια, θα φύγει στις 4 Αυγούστου. Δεν είναι δηλαδή αυτή η ημερομηνία σίγουρα ότι είναι αυτή. Γι' αυτό το λόγο παίρνετε τηλέφωνο στο κέντρο υγείας και ρωτάτε πότε θα κενωθεί αυτή η θέση. Τώρα, ποιοι κάνουν αίτηση για να μπορέσουν να διεκδικήσουν μια θέση υπηρεσίας υπαίθρου? Είναι οι γενικοί οικογενειακοί γιατροί, που ευτυχώς πλέον έχουν γίνει θεσμός. Ωστόσο, το ένα το κακό είναι για μας, για τα παιδιά, γιατί εγώ έχω ολοκληρώσει την υπηρεσία υπαίθρου, για τα παιδιά που θα κάνουν υπηρεσία υπαίθρου, ότι έχουν καταλάβει όλες τις θέσεις κοντά τις εύκολες θέσεις, να το πω έτσι, σε παιδινές περιοχές, κοντά σε πόλεις. Οπότε δεν υπάρχουν τέτοια περιφερειακά ιατρεία πλέον. Έχουν προτεραιότητα εννοείται να καλύψουν τη θέση έναντι άλλων δύο κατηγοριών. Δηλαδή σημαίνει ότι αν για την ίδια θέση κάνουν οικογενειακοί γιατροί, ιατροί υπόχρεοι υπηρεσίας υπαίθρου και, συγγνώμη λίγο, ταυτόχρονα να κάνω και admit, και έχουν κάνει για την ίδια θέση αυτές τις τρεις κατηγορίες, προτεραιότητα έχουν οι γενικοί οικογενειακοί γιατροί. Οι οποίοι, αυτοί οι γιατροί μπορούν να κάτσουν πολύ περισσότερο χρόνο από 12 μήνες σε αυτές τις θέσεις. Μπορούν αυτές τις θέσεις στην πορεία, άμα τους κάνει αίτηση ο ιατρός, ο ειδικός, να γίνουν οργανικές και άρα αυτή η θέση πλέον να κλείσει, να μην βγαίνει σε προκήρυξεις, να την έχει ένας συγκεκριμένος γιατρός. Και συνήθως αυτοί οι γιατροί, που είναι σε αυτά τα περιφερειακά ιατρεία, είναι και επιμελητές στα κέντρα υγείας.
Τώρα, οι ιατροί που έχουν υπηρεσίες υπαίθρου, η πλειονότητα των ανθρώπων που είναι σήμερα εδώ και μας ακούνε, πλειονότητα στις δηλώσεις, βασικός λόγος, όπως είπαμε, είναι η προϋπόθεση για λήψη ειδικότητας. Εγώ θα πω, αυτό είναι το ελάχιστο. Έχει πάρα πολλά θετικά το αγροτικό, γι' αυτό και δεν είναι χάσιμο χρόνο. Είναι δεύτερη στη σειρά προτεραιότητας. Δεν είναι όμως, με εξαίρεση, αν θέλετε να κάνετε ειδικότητα πνευμονολογίας, αναισθησιολογίας και γενικής ιατρικής. Αυτές τις τρεις ειδικότητες, η υπηρεσία υπαίθρου περιλαμβάνεται στην ειδικότητα, αυτές τις ειδικότητες αυτές. Οπότε, απαλλάσσεστε. Και επίσης είναι η ιατρή επιθετεία. Τι είναι η ιατρή επιθετεία? Εγώ έχω κάνει το αγροτικό μου, έχω τελειώσει. Τώρα είμαι σε διαδικασία για να δώσω εξετάσεις για την ειδικότητα της γενικής χειρουργικής και αποφασίζω ότι ρε παιδί μου, αφού κάθομαι τώρα και είμαι σε φάση διαβάσματος, δεν πάω να κάνω και κάνα αγροτικό χαλαρό, να βγάζω και 2.000, 2.500 και να διαβάζω παράλληλα. Είναι μια επιλογή. Άρα προσωπική επιθυμία. Τρίτη όμως στη σειρά προτεραιότητας. Δύσκολο να πιάσεις καλές θέσεις. Συνήθως πιάνεις ό,τι μένει. Μπορείς όμως να δηλώσεις στην αίτησή σου με τη σειρά προτίμηση των υγειονομικών μονάδων. Και όπως είπα, είναι περισεβούμενες θέσεις. Τώρα, γιατί άγωνο ιατρείο ή μη άγωνο ιατρείο? Παιδιά, τα περισσότερα πλέον είναι άγωνα ιατρεία. Ωστόσο, γιατί άγωνο ιατρείο? Τα άγωνα ιατρεία ουσιαστικά άρχισαν να γίνονται άγωνα με διάφορα αφέ, γιατί πολύ απλά δεν μπορούσαν να καλυφθούν με προσκλήσεις ή προκήρυξεις. Δεν υπήρχε ενδιαφέρον, δεν θέλανε να πάνε εκεί πέρα. Ας πούμε, στη Δομνίστα. Είναι πάρα πολύ απομονωμένο μέρος. Αυτό εδώ πέρα. Δυσπρόσθεση απομονωμένες σε απομακρυσμένες περιοχές. Τρομερός δρόμος για να ανέβεις εκεί πέρα πάνω για να πας σε αυτό το χωριό, που όμως είναι πανέμορφο. Άρα κήρυξε άγωνες θέσεις και τι κάνανε? Άρχισαν να δίνουν σιγά σιγά προνόμια. Το κράτος, οι περιφέρειες, οι δήμοι, διάφορα πράγματα. Θα τα πούμε μετά. Σήμερα, όπως είπαμε, η πλειονότητα, ακόμα και κοντά στις πόλεις, έχουν ανακηρυχθεί άγωνα. Ποια είναι αυτά τα πλεονεκτήματα έως αυτή τη στιγμή τουλάχιστον που μιλάμε? Δυνατότητα να δηλώσεις το ειδικό μέρος της ειδικότητας. Μια ειδικότητα που έχει δύο μέρη, μπορείς να δηλώσεις και το ειδικό μέρος. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι 12 μήνες που θα κάνεις αγροτικό, θα τρέχει και παράλληλη αναμονή στο ειδικό μέρος. Και άμα είναι και μεγάλη αναμονή, είναι μια χαρά να γλιτώσει 12 μήνες. Αυτός ο χρόνος αναμονής αρχίσει να μετράει από τη στιγμή που θα παρουσιαστεί στο κέντρο υγείας. Μοριοδότηση, και θα σας πω για τη μοριοδότηση στην επόμενη διαφάνεια, για μεταγενέστερη διεκδίκηση θέσεων στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οικονομικά επιδόματα σας είπα. Τώρα, μοριοδότηση, επειδή έτσι είδα και τα προηγούμενα βίντεο από άλλες ημερίδες αντίστοιχες, δεν τα είχαν αναφέρει. Αν είσαι ειδικευόμενος, αν είσαι γιατρός άνευ ειδικότητας, παίρνεις πενταπλάσια μόρια για το μέλλον. Αν είσαι και ειδικός, παίρνεις εφταπλάσια μόρια σε άγωνα και ουσιαστικά άγωνες σε προβληματικές περιοχές. Άγωνα ιατρεία, αυτό εννοεί. Λοιπόν, τώρα, πόσο είναι η διάρκεια υπηρεσίας υπαίθρου? Νομίζω όλοι το ξέρετε λίγο πολύ. Είναι 11 ή 12 μήνες. Γιατί 11 μήνες? Πάω εγώ και κάνω 4 μήνες χειρουργική στο Γενικό Νοσοκομείο Άμφισσας και έχω αγανακτήσει εκεί πέρα. Και λέω θα φύγω, θα πάω να κάνω αγροτικό. Κάνω τα χαρτιά μου, βγαίνει προκήρυξη, είμαι μέσα και παρουσιάζομαι. Τους πάω το πιστοποιητικό ευδόκιμης άσκησης. Είναι ένα χαρτί το οποίο λέει ότι εγώ έκανα ένα μήνα τη βασική εκπαίδευση. Θεωρείται ότι με ένα μήνα παίρνεις ένα πιστοποιητικό. Πιστοποιητικό ευδόκιμης άσκησης, βασική εκπαίδευση. Άρα πόσο καιρό έχω να κάνω πλέον αγροτικό? 11 μήνες. Ωστόσο όμως τώρα ένα προβληματάκι που μπορεί να συναντήσετε, ειδικά όσοι είστε κοντά στην τελείωμα της ειδικότητας, σκεφτείτε τώρα έναν άνθρωπο που κάνει ακτινολογία ή ένα μικροβιολόγο και ξαφνικά θα πρέπει να κάνει αγροτικό και θα πρέπει να εξετάσει κλινικά ασθενείς. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι. Γιατί στο καλός ή κακός στην υπηρεσία υπαίθρου τα περιστατικά είναι έτσι από μια ευρία γκάμα, έτσι, δεν είναι συγκεκριμένα. Ωστόσο όμως και σε αυτό υπάρχει αλλά. Δηλαδή τι σημαίνει? Εγώ ήμουνα στο τέταρτο έτος της ειδικότητας. Πήγα να κάνω το δεύτερο κομμάτι του αγροτικού γιατί είχε ξεκινήσει την ειδικότητα, σταμάτησε το αγροτικό και στη δεύτερη φορά πήγα Καστοριά. Τους λέω, παιδιά, εγώ ξέρω χειρουργική, 4 έτος είμαι και μου λέει τέλεια, θα είσαι μόνο εδώ, αλλά θα αναλάβεις εφημερίες στα ΤΕΠ, θα αναλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Οπότε ήμουν μόνο στο χειρουργικό και δεν έβλεπα παθολογικά περιστατικά. Τους είχα πει κιόλας συνειδητά. Λίγα πράγματα από παθολογικά περιστατικά. Βασικές γνώσεις και λογικό. Άρα, τους 11 μήνες που θα τους κάνω, κέντρο υγείας,
πολυδύναμο περιφερειακό ιατρείο ή περιφερειακό ιατρείο. Και αυτό σχετικό είναι. Μπορεί να μοιραστεί ο χρόνος μεταξύ αυτών των δομών και ενός νοσοκομείου, ή τον περισσότερο χρόνο να είσαι σε ένα νοσοκομείο και να πηγαίνετε στο περιφερειακό ιατρείο 2 φορές την εβδομάδα ή 2 φορές το μήνα. Για τις κατηγορίες υποψηφίων είπαμε με τα βαλόμενα και τα σχετικά. Ναι. Τώρα, πού γίνεται εκπαίδευση στον πρώτο μήνα, αν αναλάβετε έτσι και να ξεκινήσετε η υπηρεσία υπαίθρου. Πρώτος μήνας θα είναι πάντα στο νοσηλευτικό ίδρυμα αναφοράς. Εκπαίδευση που παθολογικό και χειρουργικό τομέα. Συνήθως 15 και 15 μέρες. Και αυτό σχετικό είναι. Άμα δηλώσετε δηλαδή προτίμηση, εγώ ήμουνα στη χειρουργική ειδικότητα, θα σου πούνε εντάξει, κάτι χειρουργικό και βγάλε μας τις εφημερίες. Έχουν ανάγκες, παιδιά, τα περιφερειακά νοσοκομεία. Αυτό είναι και καλό για μας και κακό. Και θα σας εξηγήσω μετά. Γιατί πραγματικά όπου υπάρχουν χαλάσματα υπάρχουν πάρα πολλές ευκαιρίες. Ανάλογη προφανώς τοποθέτηση θα γίνει των αναγκών του νοσηλευτικού ιδρύματος. Χρήσιμο εφόδιο, ναι. Τι θα πάρουμε, κλινικές δεξιότητες, ναι. Διαχειριστικές δεξιότητες, ναι. Διαπροσωπικές δεξιότητες, full. Ειδικά με ανθρώπους στην περιφέρεια που προσπαθείς να συνοηθείς. Δεν το λέω ρατσιστικά και μην ακουστεί περίεργα, αλλά οι περισσότεροι είναι απλοί άνθρωποι. Και πρέπει με ωραίο και όμορφο τρόπο να τους εξηγήσεις κάποια πράγματα. Οπότε θα βελτιώσετε και θα αναπτύξετε, παιδιά, τις διαπροσωπικές δεξιότητες και όσοι έτσι είστε πιο εσωστρεφείς, πραγματικά αυτό θα σας βοηθήσει. Είναι πολύ σημαντικό. Και ωραία, όλα καλά. Έρχεται που λέτε, βγαίνει προκήρυξη και άπειρες θέσεις. Άντε να ξέρω 2 θέσεις, τα υπόλοιπα δεν ξέρω τι γίνεται σε αυτά τα μέρη. Παιδιά, τηλέφωνο και ρωτάμε. Πρέπει να μάθουμε πληροφορίες. Οι πληροφορίες που θα πάρουμε θα τις βάλουμε στη ίδια προτεραιότητα ώστε να μας καλύπτουν τις ατομικές μας ανάγκες, τις δυνατότητές μας και τις δεξιότητές μας. Δηλαδή, δεν θα πάω σε ένα πολύ απομακρυσμένο μέρος, αν θεωρώ ότι έχω ανάγκη να εκπαιδευτώ περαιτέρω. Οπότε θα θέλω να είμαι σε ένα περιφερειακό ιατρείο που είναι σχετικά κοντά σε νοσηλευτικό ίδρυμα. Οπότε θα κάνω εφημερίες εκεί πέρα και θα πάρω γνώσεις, εμπειρίες, δεξιότητες. Εντάξει. Άρα, τηλεφωνική επικοινωνία. Πώς βρίσκουν τα τηλέφωνα αυτών των δομών, μια αναζήτηση κάνουμε. Σε μηχανές αναζήτησης. Διάφορα ερωτήματα. Πόσοι ειδικοί γιατροί εκεί πέρα υπάρχουν. Πού θα κάνω εφημερίες, στο νοσοκομείο, θα κάνω στο πολυδύναμο περιφερειακό ιατρείο, στο κέντρο υγείας. Πώς είστε, ρε παιδιά? Δηλαδή, είστε 2 άτομα και βγάζετε 15 εφημερίες ο καθένας. Σκότωμα. Τι θέλω να κάνω? Θέλω να πάω και να κάνω μάχημη ιατρική, 15 εφημερίες. Θα πάω, θα ξεσχιστώ, αλλά θα μάθω σίγουρα πολλά πράγματα. Γιατί καλός ή κακός με την τριβή θα μάθεις πράγματα. Θέλω όμως να πάω στο αγροτικό και να κάτσω να διαβάσω για να δώσω γη σε μελή, να δώσω ητή και να φύγω στην Αγγλία, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δομνίστα θα πάω, πάνω στα βουνά. 5 ασθενείς και τα βιβλία μου. Και τίποτα άλλο. Άντε και καμιά διακομιδή. Τώρα, πώς θα κάνω τις εφημερίες? Θα είμαι μόνος μου στο κέντρο υγείας? Θα με έχουν παρατημένο και οι ειδικοί δεν θα πατάνε? Θα σας πω παράδειγμα. Ξεκινάω. Έχω πάρει το πτυχίο μου το 2016, το 2017 ξεκινάω υπηρεσία υπαίθρου. Και λέω, καλοκαιράκι είναι, βάζω κι εγώ τρελαμένος κυκλάδες φουλ, θα πάω, θα περάσω, λέω τέλεια. Πάω στη Σύρο, Γενικό Νοσοκομείο Σύρου. Γιάννη, γίνεται ένας χαμός, ένας παζουλισμός. Με αφήνουν από το πρωί ως την άλλη μέρα το πρωί στα ΤΕΠ, χωρίς υπερβολή αυτό που σας λέω, με νερό και σάντουιτ στο χέρι, μου λέει θα τα καταφέρεις. Με Viber στα μηνύματα στους συναδέλφους, στις ακτινογραφίες, στους ορθοπαιδικούς, εργαστηριακά για αυτά. Ψήθηκα, εκπαιδεύτηκα, είχα και το βιβλίο και βιβλία από κοντά και όλα καλά. Οπότε, επειδή μετά στον μήνα τη εκπαίδευση μείναν πάρα πολύ ευχαριστημένοι παιδιά, μου λένε τέλεια, θα σε κρατήσουμε άλλους 2 μήνες στο νοσοκομείο. Και με κρατήσαν στο νοσοκομείο. Άρα, νιώθεις έτοιμος για να κάνεις μόνος εφημερίες? Θα τα καταφέρεις? Κάντο. Υπάρχει βοηθητικό προσωπικό? Νοσηλευτές υπάρχουν, ή θα είμαστε τρεις ο κούκος και θα τρέχω να φέρω και τελικά για τις αλλαγές? Θα κάνω παράλληλα τη σειραφή τραύματος και παράλληλα θα σερβίρω στον εαυτό μου υλικά. Ξέρετε ότι αυτό δεν είναι σωστό. Unethical για τον ασθενή. Οπότε μετά αρχίζετε να παλεύετε και με την ψυχή σας και με τα δικά σας τα αξιώματα. Και φυσικά το νοσηλευτικό προσωπικό επίσης, παιδιά, το σημαντικό είναι ότι γνωρίζει τις διαδικασίες. Σου λέει Δημήτρη, μην αγχώνεσαι, θα πάρω εγώ τηλέφωνο στον οδηγό του ασθενοφόρου, γιατί αυτό γνωρίζεται εκεί πέρα, να έρθει στο ασθενοφόρο να τον πάρει τον ασθενή. Άρα είναι πάρα πολύ βοηθητικό.
το νοσηλευτικό προσωπικό σε πάρα πολλές δομές, και θα δώσω και εγώ τα credits όπως έχουν δώσει και τα παιδιά σε άλλες ομιλίες αντίστοιχες για το αγροτικό, κάνει υπεράθμιες προσπάθειες. Είναι ελάχιστοι, τρέχουν και τους βρίζουν και ασθενείς και συνάδελφοι και χαμός. Άλλο πράγμα. Ευελιξία στο πρόγραμμα υπάρχει. Τι εννοώ. Όταν έκανα τους υπόλοιπους 9 μήνες στην Καστοριά, παιδιά, έκανα μεταπτυχιακό και επειδή γενικά σαν άνθρωπος είμαι έτσι πολύ ανήσυχο πνεύμα και με την έρευνα και όλα αυτά, έτρεχα και με έρευνα. Σαββατοκύριακα ή Κυριακή Δευτέρα πεταγόμουν κάθε Σαββατοκύριακο στη Θεσσαλονίκη ή Πουσού ή Κουδού, γιατί έπρεπε να βοηθήσω σε χειρουργία, να συμμετάσχω σε συνέδρια, να κάνω μεταπτυχιακά, χίλια δυο. Άρα υπήρχε ευελιξία στο πρόγραμμα. Οι άνθρωποι ήταν συνεννοήσιμοι. Δίναν τα ρεπό, τις άδειες. Είχαν κατανόηση. Σε καλύπτανε σε κάποια πράγματα. Δεν σου κάνανε ιστορίες. Χίλια δυο. Άλλα τώρα. Πες ότι εγώ είμαι σε ένα κέντρο υγείας και δεν είμαι μόνο στο περιφερειακό ιατρείο. Συνήθως οι αγροτικοί γιατροί είναι στα κέντρο υγείας και απλά πάνε κάποιες μέρες στο περιφερειακό ιατρείο. Οκ, δεκτό αυτό. Πόσες μέρες ρε παιδιά θα πάω? Άμα το αγροτικό ιατρείο είναι 40 χιλιόμετρα, ποιος θα μου τα καλύψει τις βενζίνες? Δεν τις καλύπτουν τις βενζίνες. Οπότε, αν πηγαίνω 4 φορές την εβδομάδα, θα δίνω 200 ευρώ στις βενζίνες. Δεν γίνεται αυτό. Οπότε, πρέπει να έχουμε λίγο στο κατά νου και το οικονομικό. Δυνατότητες του κέντρου υγείας. Τι μας παρέχει? Εργαστηριακό έλεγχο κάνουμε. Έχουμε απεικονίσεις. Δουλεύουν. Είναι επίσης, συγγνώμη, σε νησί, διακομιδές. Με τι? Πλοίο, αεροπλάνο, ελικόπτερο, ό,τι υπάρχει. Έχω κάνει διακομιδές με πλοίο. Πολλές φορές κιόλας από την Σύρο στον Πειραιά. Τι ώρες? Έφτανε το πλοίο 10-11 η ώρα το βράδυ. Κατά τις 1-2 το χαράμα τον αφήνα με τον ασθενή και μετά το ασθενοφόρο γυρνούσε και μ' άφηνε στον αδερφό μου στο κέντρο της Αθήνας. Δύσκολες καταστάσεις. Εμπειρίες ζωής? Ναι. Σε ψήνουνε? Ναι. Τώρα, άρα διακομιδές. Έχουμε ασθενοφόρο. Πώς είναι οι διακομιδές? Αυτοί που είναι στη διακομιδή είναι OK ή δεν είναι OK? Και τελικά, OK ρε παιδιά, να πάω στην Κίμολο που είναι ένα ωραίο νησάκι απομονωμένο, έχει ελάχιστους κατοίκους. Θα έχω κανένα οικονομικό κίνητρο? Ναι. Όπου έχει στην προκήρυξη δίπλα αστεράκι η διοίκηση, είναι κάποια επιδόματα. Ποιος θα δίνει τα επιδόματα αυτά? Ή το κράτος ή αντίστοιχη περιφέρεια. Επίσης, η έξτρα επιμοδότηση που λέγαμε πριν, τα μόρια. Όμως όλα τα επιδόματα, αυτό είναι το έχετε στο νου σας, δεν τα δίνουν στο χέρι ενός στην τράπεζα. Σου λένε, κύριε Γιαννακίδη, ναι, φέρτε μας αποδείξεις 350 ευρώ. Πού να τις βρω, παιδιά, τις αποδείξεις 350 ευρώ το μήνα εγώ σε φαγητά? Γιατί μόνο φαγητά θα σου καλύψουν. Όχι διαμονή. Τι έκανα εγώ για να το κρατήσω αυτό σαν εμπειρία, σαν tip and trick? Πήγα σε ένα βενζινάδικο, του είπα, ρε φίλε, μάζεψε με μερικές αποδείξεις 250 ευρώ. Και τι έκανα? Μάζεψε τις αποδείξεις και αυτή από την περιφέρεια μου λέγανε, δεν πειράζει, ότι να είναι οι αποδείξεις, δεν έχουμε θέμα. Και έτσι τις πήγαινα. Οπότε μπορείτε να κάνετε μια συνεννόηση. Γιατί τις πετάνε τις αποδείξεις, δεν τις χρησιμοποιούν κάπου στα βενζινάδικα. Λοιπόν, διαμονή. Πού θα μένω? Κάποτε το Υπουργείο έβγαζε κάτι καταστάσεις. Τα περισσότερα τα σπίτια ήταν σε πολύ κακή κατάσταση, που έτσι, τα καταλήμματα για να μπορέσει να μείνει κάποιο. Σταμάτησε αυτό να γίνεται πλέον. Τώρα κάθε περιφέρεια βγάζει, η υγειονομική περιφέρεια βγάζει συνήθως τα διαθέσιμα καταλήμματα. Και να έχετε στο νου σας επίσης ότι εκτός ρεπό και άδεια πρέπει να είστε σε κοντινή ακτίνα από το ιατρείο. Είστε ο γιατρός της περιοχής. Δεν μπορείτε δηλαδή μετά το μεσημέρι που τελειώνει η δουλειά σας. Δεν πειράζει, θα πεταχτώ στη Βέρα για να πιω καφέ. Πρέπει να είστε κοντά, γιατί μπορεί να σας χρειαστεί ο πληθυσμός. Η συνεισφορά των ιατρών υπηρεσίας υπαίθρου, παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι τεράστια προσφορά στο κοινωνικό σύνολο. Οι ιδιαιτερότητες και ανάγκες του πληθυσμού της ευθύνης έχουν πολλές απαιτήσεις. Έρχονται στο ιατρείο ή πρέπει να πηγαίνουν σπίτι? Κατανοούν ή είναι ό,τι να είναι? Συμπεριφορά, δύσκολες συμπεριφορές. Αρκετοί. Πιστέψτε με, έχω μαλώσει με κόσμο. Μου λέει, εγώ παίρνω αυτό το φάρμακο, γιατρέ. Λέω, γιατί το παίρνει? Έτσι το παίρνω. Η άλλη έπαιρνε διπλή δόση διπληκτικών. Απλά το έπαιρνε. Συνεννοηθήκαμε? Ναι. Χαρούμενοι ασθενείς? Ναι. Τη βοήθησα? Ναι. Γλίτωσε από αιμορραγία? Ναι. Τώρα σήμερα, γιατρέ, είσαι ο καλύτερος. Λοιπόν, κόστος ζωής. Θα σας πω παραδείγματα τώρα. Καστοριά ή Δομνίστα, όπως σας έλεγα πάνω, τι κόστος ζωής? Μόνο παίρνω από τις διαμονές και αυτά που θα φάω τα λίγα, δεν θα έχω κανένα άλλο τρελό κόστος ζωής και η διαμονή δεν θα είναι ανάγκη. Δεν θα δώσω 200-250 ευρώ ενίκιο.
Θέλω να πάω να κάνω Γούστα, Μύκονο, Σαντορίνη και να είμαι αγροτικό εκεί πέρα που έχουν πάει πάρα πολλοί φίλοι μου και έχουν περάσει. Πιστέψτε με, τέλεια. Πάρα πολλή δουλειά, αλλά μετά τέλεια. Με το που τελειώνει η δουλειά, Μύκονος. Όπως σας το λέω. Όμως, κόστος ζωής τεράστιο. Τώρα ανακοινώθηκε για τη Μύκονο συγκεκριμένα. Έγινε μια μεγάλη δωρεά. Αν θυμάμαι καλά, 16 καταλύματα εκεί πέρα, τα οποία είναι νεόδμητα. Αυτό είναι πληροφορία σημερινή. Και άρα το πρόβλημα της διαμονής λύνεται. Σημαντικό, τεράστιο, ειδικά για την Μύκονο. Και πραγματικά είναι μια εμπειρία ζωής. Πας αγροτικός και κάνεις και διακοπές. Πολλούς μήνες, 6 μήνες. Τους υπόλοιπους θα είσαι πιο ήρεμα. Ποιότητα ζωής. Νησί καλοκαίρι, τέλεια. Τι έκανα, εγώ ήμουν στη Σύρο, τελείωνα 3 η ώρα τη δουλειά όταν δεν είχα εφημερία. Πεταγόμουν για μπανάκι, ποτάκια, χαλαρά, παραλία, τέλεια, το καλύτερο αγροτικό. Μετά, αλλά όμως, τι αγροτικό, όταν είχα εφημερία στο νοσοκομείο, ήμουν 24 ώρες στα ΤΕΠ. Πολύ σκληρή δουλειά. Τα ατυχήματα, χαμός με τους τουρίστες. Άρα, σκληρή δουλειά μεν, αλλά μετά απόλαυση. Μετά περνούσα καλά. Βουνό, θέλετε να πάτε κάπου που να είστε πολύ ήσυχα. Έχει πάρα πολλά αγροτικά που είναι πάνω σε απομονωμένες ορεινές περιοχές. Ούτε θα καταναλώσετε χρήματα. Και αν θέλετε να κάνετε προετοιμασία για USMLE ή οποιαδήποτε άλλη διαδικασία, μεταπτυχιακά, διδακτορικά, θα μπορέσετε να το κάνετε. Επίσης, προσοχή στα τοπικά συμφέροντα. Δηλαδή, δήμαρχοι, περιφερειάρχες, προσοχή, μην μπλεχτείτε σε αυτά, γιατί πιστέψτε με, επειδή εγώ είχα έτσι μια εμπειρία από την Καστοριά, βέβαια τα ρυθμίσαμε τα πράγματα, αλλά μην μπλέκετε σε τέτοιες καταστάσεις, πραγματικά είναι προβληματικές. Γιάννη, αν θες κοίτα στο chat λίγο, αν τα παιδιά κάνουν ερωτήσεις για να... Ναι, ναι, τσεκάρω εγώ. Οι περισσότερες η αλήθεια είναι ότι έχουν απαντηθεί. Οκ, Η Ξένια εντάξει. ρωτάει αν πού μετράει η μοριοδότηση του άγωνου. Αν σε ενδιαφέρει το δημόσιο σύστημα υγείας, να διοριστείς δηλαδή σαν επιμελήτρια, ακαδημαϊκή, αν διεκδικήσεις κάποια θέση στο μέλλον, σου δίνει μια έξτρα μοριοδότηση. Αυτό. Όχι αμεληταία. Είπαμε 7 πλάσιο για ειδικούς, 5 πλάσιο για ειδικευόμενους. Άρα είναι σημαντικό. Να ρωτήσω κι εγώ κάτι Ναι, που φυσικά. έλειπε στην αντίληψή Δεν τα μου. ξέρω όλα, έτσι, Όσον αφορά το ότι δεν κάνω την παρουσίαση. σίγουρα εννοείται. Κάποιο άλλο Okay. θα το ξέρει, το ξέρει αυτό. Όσον αφορά όλους εμάς τους περισσότερους τουλάχιστον που είμαστε στη δεύτερη θέση, παίζει και ρόλο το πόσα χρόνια αφού έχεις πάρει το πτυχίο κάνεις την αίτηση για αγροτικό. Θα Κάτι τα πούμε, τέτοιο θα τα πούμε αυτό. Θα έχεις τα πούμε. Καλή ερώτηση. μειονέκτημα. Παίζει ρόλο, ναι. Θα το πούμε αυτό. Είπαμε, κατανέμονται θέσεις σε 7 υγειονομικές περιφέρειες. Στην αίτηση για την προκήρυξη ή την πρόσκληση μπορεί να δηλώσει μέχρι 9 θέσεις και προαιρετικά μπορεί να βάζει ένα νομό. Εντάξει. Παράδειγμα, νομός Χαλκιδικής που είναι περιζήτητα εκεί πέρα τα αγροτικά, αλλά μπάση μου κάτσει κανένα αγροτικό και έχει ξεμείνει κάποια θέση. Σκεφτείτε ότι μετά από 5 χρόνια εγώ δεν κατάφερα να πιάσω Χαλκιδική, για παράδειγμα. Αν δηλαδή δεν πιάσετε από τις 9 θέσεις που έχετε βάλει, ή ο νομός που έχετε δηλώσει προαιρετικά, θα σας βάλουν σε όποια θέση είναι εκεί πέρα κενή ή κενούμενη και θα μπορέσετε να πάρετε και τη θέση. Εδώ τώρα, παιδιά, πάρα πολύ σημαντικό, μην μπερδευτείτε, προσέξτε πάρα πολύ. Στη σελίδα αυτή που θα μπείτε και θα πατήσετε πάνω στην προκήρυξη, θα δείτε εδώ πέρα που λέει προκήρυξη του Νοεμβρίου 2023, παλιό. Έτσι, οι αιτήσεις είναι διαφορετικές. Γενικός ιατρός, ιατρός υπόχρεος και επιθετεία. Και θα δείτε λίγο, άμα θέλετε, μπορείτε να διαβάσετε τα διάφορα κανονιστικά ΦΕΚ, που λίγο πολύ τα λέμε, αλλά διαβάστε τα, δεν είναι κακό. Εδώ βλέπετε την αίτηση. Παιδιά, προσοχή πάρα πολύ στην αίτηση. Μπορεί να χάσετε την προκήρυξη να βγείτε εκτός για γελοιότητες. Κοιτάνε ακραίες λεπτομέρειες, οπότε πάρα πολύ προσοχή να τις συμπληρώσετε. Καθαρά γράμματα, καλύτερα είναι να είναι κεφαλαία, όπως σας τα βλέπετε εδώ πέρα, καθαρά τα ιατρεία όπως αναγράφονται στην προκήρυξη ακριβώς. Εντάξει. PI Ακιμόλου, PPI Ερισσού, όπως είναι στην προκήρυξη. Με τη σειρά προτίμησης που θέλετε εσείς. Ουσιαστικά είναι σαν το μηχανογραφικό των πανελλαδικών εξετάσεων. Ο Γιάννης που πολύ σωστά είπε πριν, παίζει ρόλο η παλαιότητα ημερομηνία του πτυχίου. Ναι, την πρώτη κιόλας. Το πρώτο κριτήριο, το πιο σημαντικό κριτήριο είναι αυτό. Μετά βαθμό πτυχίου και μετά, ρε παιδί μου, και στα δύο έχουμε ίδια ημερομηνία κτήση πτυχίου, ίδιο βαθμό πτυχίου, αλφαβητική ταξινόμηση. Και η ημερομηνία που μετράει και καταγράφεται και θα βάλετε και στην αίτηση είναι αυτή που αναγράφεται στο πτυχίο ότι ολοκληρώθηκαν οι σπουδές.
όχι ημερομηνία βεβαίως περάτωσης, όχι ημερομηνία ορκομοσίας. Τώρα, παλαιότερα, τα τμήματα ιατρικών σχολών βγάζαν διαφορετικές ημερομηνίες, είχαν κτήσεις του πτυχίου. Πλέον, ευτυχώς, είναι για όλα τα ιατρικά τμήματα, γιατί πλέον είναι τμήματα και όχι σχολές. Είναι το ίδιο, οπότε δεν υπάρχει αδικία, γιατί θα μπορούσε να υπάρχει πραγματικά τεράστια αδικία, να είστε και οι δύο εκτοετής και ο ένας για 5 μέρες να πάρει μια θέση, ενώ εσείς έχετε καλύτερο βαθμό πτυχίου, οπότε θα ήταν πολύ άδικο. Τώρα με τα δικαιολογητικά γίνεται ένας χαμός. Αντίγραφο πτυχίου. Αν έχετε τελειώσει σε χώρα εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα πρέπει το πτυχίο να είναι ακριβές, μεταφρασμένο, φωτοαντίγραφο του Πανεπιστημίου της Ιατρικής και να έχει σφραγίδα Χάγης. Αν τώρα είστε εκτός, απαιτείται αναγνώριση ΔΟΑΤΑ. Βεβαίως, δηλαδή να πάρετε από τον ΔΟΑΤΑ. Εάν δεν αναγράφετε το βαθμό και ημερομηνία κτήσης στο πτυχίο σας, πλέον δεν νομίζω να υπάρχει κάποια ιατρική σχολή που δεν το αναγράφει. Ωστόσο, λέμε, θα πρέπει να προσφωνηθεί βεβαίως στη γραμματεία του σχετικού τμήματος ιατρικής σχολής, ότι με το βαθμό και την ημερομηνία κτήσης. Προφανώς, ταυτοποίηση, αστυνομική ταυτότητα, διαβατήριο, αντίγραφο. Αντίγραφο πιστοποιητικού στρατολογικής κατάστασης τύπου Α, θα βλέπετε τη διεύθυνση. Μπαίνετε εκεί πέρα, αυτό είναι μόνο για τους άντρες. Ηλεκτρονικά το κάνετε και έτσι να δώσω εδώ και λίγα credits ότι όλα αυτά τα στρατολογία, τα ηλεκτρονικά είναι του αδερφού μου, αυτό θα έχει φτιάξει. Αντίγραφο βεβαίωση σε άσκηση ιατρικού επαγγέλματος στην Ελλάδα, το οποίο το εκδίδει ο Πανελλήνιος Ιατρικός Σύλλογος. Αυτό έγινε αφού το ορκιστείτε και πάρετε το πτυχίο και μετά για να καταθέσετε τα χαρτιά για να μπορέσετε να βγάλετε την άδεια ασκήσεως. Ουσιαστικά άδεια ασκήσεως επαγγέλματος είναι. Τώρα, αυτά τα χαρτιά, συγγνώμη, ήταν για τη δήλωση. Πάμε εδώ πέρα τώρα, στην πρόσληψη. Και εδώ άλλα πόσα χαρτιά. Αντίγραφο πτυχίου πάλι, όπως είπαμε πριν. Ταυτότητα διαβατήριο, άδεια ασκήσεως. Βεβαίως στον ιατρικό σύλλογο. Συνήθως όταν τελειώνουμε την ιατρική, περισσότεροι γραφόμαστε στη Θεσσαλονίκη, η Αθήνα ή στην πόλη που έχουμε τελειώσει την ιατρική. Αν εγώ πάω Καστοριά να κάνω αγροτικό, θα πρέπει να πάω στον Ιατρικό Σύλλογο Θεσσαλονίκης που ανήκω, στον Αθηνών ανήκω, να κάνω διαγραφή και να ζητήσω μετακίνηση των εγγράφων μου στον Ιατρικό Σύλλογο Καστοριάς. Και θα γραφτώ ξανά στον Ιατρικό Σύλλογο Καστοριάς. Συνήθως χρειάζεται λιγότερα έντυπα να τους πάω, να προσκομίσω, γιατί τα περισσότερα τα έχει στείλει ήδη ο Ιατρικός Σύλλογος Αθηνών. Έντυπο από το τραπεζικό ίδρυμα με αναγραφή του IBAN. Αυτό μπορείτε να το κάνετε και από την ηλεκτρονική τραπεζική, οπότε δεν χρειάζεται να πάτε σε κάποιο κατάστημα. Βεβαίως, εγγραφή στον ΕΦΚΑ. Εδώ θα το συζητήσουμε. Γίνεται συγγνώμη για την έκφραση, παιδιά, αυτό πω, είναι ένα πανηγύρι. Η ιατρική βεβαίως παθολόγου και ψυχιάτρου από δημόσιες ή ιδιωτικές δομές υγείας. Σφραγίδα και υπογραφή, έτσι, όχι μόνο υπογραφή. Και καλό είναι να είναι. Νομίζω και ηλεκτρονικά πλέον μπορούν να βγουν και οι βεβαιώσεις αυτές, οπότε καλύτερα να είναι ηλεκτρονικά γιατί φαίνεται στο σύστημα. Όπως είπαμε, εγγραφή στον Ιατρικό Σύλλογο της περιοχής μετά. Βεβαίως στο κέντρο υγείας ότι έχω αναλάβει. Πήγα εκεί πέρα, γεια σας παιδιά, ήρθα. Κάνεις έναν πολιτικό θρησκευτικό όρκο στον διευθυντή του κέντρου υγείας ή στο νοσοκομείο, γιατί μπορεί κάποια περιφερειακά ιατρία ίσως να είναι και στο νοσοκομείο. Οπότε να ορκιστεί στο νοσοκομείο. Στην Καστοριά είχα ορκιστεί στο νοσοκομείο. Μετά πρέπει να κανονίσουμε μετά του ασφαλιστικού φορέα. Τα δικά μου τα χαρτιά τα είχα στείλει εγώ με το ταχυδρομείο. Ωστόσο, σε άλλες ομιλίες παρατήρησα τα παιδιά που λέγανε ότι είχαν αρκετά προβλήματα με το ταχυδρομείο. Οπότε κάποιοι πήγανε με φυσική παρουσία. Ωστόσο, σκεφτείτε ότι εγώ ήμουν στη Σύρο και έπρεπε να πάω στη Ρόδο. Οπότε ήταν αδύνατον. Οπότε κατάφερα να συνενθώ εν τέλει μετά με email και τηλέφωνο. Θα επιμένετε λίγο στα τηλέφωνα. Και έχει διάφορα δικαιολογητικά εγγραφής. Δεν υπάρχει πλέον το τσάι. Παλιά γιατροί που ασφαλιζόντουσαν βγάζανε ένα αριθμό τσάι. Πλέον ο αριθμός τσάι για μας είναι ο αριθμός ΕΤΑ. Ουσιαστικά είναι το άμκα μας. Δεν βγαίνει κάποιος άλλος αριθμός. Ναι, Γιάννη. Να σε διακόψω, Δημήτρη, με συγχωρείς. Απλά ρωτάει η Φωτεινή για την ειδικότητα της πνευμονολογίας που ανέφερες πριν, για την απαλλαγή. Αν είναι σε ισχύ αυτό το μέτρο για το 2024. Ναι. Αυτό που θα πρέπει να ρωτήσεις. Αλλά νομίζω ότι είναι σε ισχύ αυτές τις ειδικότητες. Ναι. Αυτό θα πρέπει να κάνεις ένα τηλέφωνο στο Υπουργείο Υγείας για να ρωτήσεις. Έχει ήδη συγκεκριμένο γραφείο για τους αγροτικούς ιατρούς. Συγκεκριμένο. Οι ιατροί υπηρεσίες υπαίθρου, συγγνώμη, νομίζω έτσι θα το βρεις για το Υπουργείο Υγείας. Εδώ είναι τα διάφορα δικαιολογητικά που χρειάζονται. Σίγουρα οι γενικοί γιατροί σίγουρα απαλλάσσονται. Αλλά νομίζω και οι πνευμονολόγοι και οι αναισθησιολόγοι.
αρκετά τα έγγραφα. Μπορείτε να γράψετε στο Google δικαιολογητικά γραφή στον ΕΦΚΑ και θα τα βρείτε. Δεν ξέρω, και αυτό πραγματικά δεν μπήκα στη διαδικασία να το κάνω γιατί είχα κουραστεί. Αν έπρεπε σε κάθε αλλαγή που έκανα να τους πηγαίνω ξανά έγγραφα, δηλαδή από τα νοσοκομεία της ειδικότητας, από τα αγροτικά. Ίσως και να χρειαζόταν, ελπίζω πλέον να έχουν όλα αυτά γίνει ηλεκτρονικά και να με έχουν βρει κάπως. Γιατί δεν θα πρέπει να τρέχω να τους τα πηγαίνω πάλι. Δηλαδή, η τελευταία μου επαφή ήταν το 2017, όταν είχα μιλήσει με τη Ρόδο που έκανα τότε την ασφαλιστική κάλυψη, την έναρξη της ασφαλιστικής κάλυψης. Λοιπόν, τώρα, αφού εκδοθεί και αναρτηθεί η προκήρυξη, περίπου 2 εβδομάδες σου δίνει περιθώριο και σου λέει παιδιά, κάντε τις αιτήσεις και στείλτε τα χαρτιά σας. Εννοείται ότι όλα τα έγγραφά μας τα στέλνουμε συστημένα και κρατάμε την απόδειξη με την ημερομηνία αποστολής. Αυτό σως, δεν την πετάμε. Λίγη η περίοδος υποβολής αιτήσεων. Μετά, περίπου κάνει 20-25 ημερολογιακές ημέρες να εκδοθούν και να αναρτηθούν τα προσωρινά αποτελέσματα. Οι ημερολογιακές είναι 1 με 17 Ιουλίου και οι εργάσιμες είναι Δευτέρα Παρασκευή, οι μέρες που υπολογίζονται. Τώρα, βγαίνουν τα προσωρινά και μου λέει ότι η αίτησή σας απορρίφθηκε γιατί στο Γιαννακίδη το σίγμα ήταν μικρό και κεφαλαίο. Τι λέτε, ρε μάγκες? Ένσταση. Μπορείς να κάνεις ένσταση. Έχεις δικαίωμα. Πόσο? 1 εβδομάδα. Μετά, αφού γίνουν οι ενστάσεις και όλα αυτά έτσι ξεκαθαριστούν, εκδίδονται και αναρτώνται τα οριστικά αποτελέσματα. Περίπου 1 εβδομάδα έως 10 ημέρες μετά. Και μετά ποια είναι η διαδικασία? Εσείς που είστε πιο νέοι, το έχετε ζήσει το διάβια από παιδιά. Εγώ το έζησα λίγο αργότερα. Λόγω διαφάνειας δημιουργήθηκε η διάβια. Αναρτώνται πλέον εκεί πέρα οι διορισμοί. Μπορείτε να μπείτε εκεί πέρα, να βρείτε το διορισμό σας πριν καν σας έρθει στο ταχυδρομείο, στα ΕΛΤΑ και σας πούνε από τα ΕΛΤΑ σας έρθει ένα χαρτί και σας πει ελάτε από τα ΕΛΤΑ να παραλάβετε ένα διορισμό για σας. Άρα μπορώ εγώ από το διάβια να πάω εκεί πέρα να εκτυπώσω την απόφαση διορισμού που με αναγράφει μέσα και να παρουσιαστώ. Πότε να παρουσιαστώ όμως? Αν το ιατρείο αυτή τη στιγμή, το περιφερειακό ιατρείο, έχει κάποιον μέσα συνάδελφο, δεν μπορώ να πάω. Θα πρέπει να κενωθεί η θέση, να φύγει ο συνάδελφος και μετά να μπορέσω να παρουσιαστώ εγώ. Πώς μπορώ να το μάθω αυτό? Επικοινωνία με την αντίστοιχη δομή υγείας. Τώρα, θα έχω πει ρε παιδιά, άμα κυρώσω τη θέση. Και πότε τελικά? Και επίσης ένα άλλο σημαντικό που δεν το έχω δει σε άλλες ομιλίες. Μπορώ να καθυστερήσω το διορισμό? Γιατί εγώ το έκανα. Θα σας πω πώς. Λοιπόν, που λέτε, βγαίνουν προσωρινά αποτελέσματα της προκήρυξης. Έχω ποινή για 20-25 μέρες. Δεν θέλω να πάω να κάνω υπηρεσία υπαίθρου. Ξαφνικά άνοιξε η ειδικότητά μου και θα πάω για ειδικότητα. Στέλνω επιστολή και λέω, παιδιά, αφαιρέστε με, δεν θέλω να είμαι. Οπότε τι γίνεται όταν είναι στα προσωρινά, και αυτό οφείλω να το τονίσω. Αν, παιδιά μου, εσείς στα προσωρινά πείτε ότι εγώ δεν θέλω να πάω και έχετε και πάρετε εκείνη τη στιγμή την απόφαση, θα μπορέσει αυτή η θέση να καλυφθεί στα οριστικά αποτέλεσματα από κάποιον άλλο που θα να έχει δηλώσει τη θέση. Οκ, πέραν από το δικό μας το ατομικό κομμάτι και συμφέρον και το τι θα κάνουμε εμείς, πρέπει να σκεφτούμε και το κοινωνικό σύνολο. Είμαστε γιατροί, έτσι έχουμε δώσει έναν όρκο. Δεν μπορούμε πρέπει να είμαστε σοβαροί. Πρέπει να παίρνουμε αποφάσεις σοβαρές. Αφορά την υγεία ανθρώπων, συνανθρώπων μας. Που μπορεί να είναι και κάποιος συγγενής μας. Κάποιος άλλος να τον δει, συνάδελφος. Οριστικά αποτελέσματα. Θα έχω ποινή? Όχι, δεν θα έχω ποινή. Πάλι μπορώ να το σκεφτώ. Ωστόσο, τι θα γίνει άμα παραιτηθώ τώρα? Δεν θα πληρωθεί η θέση. Χάθηκε η θέση. Δεν θα την πάρει και κανένα συνάδελφος και οι άνθρωποι θα μένουν χωρίς γιατρό. Τώρα, εκδίδεται και αναρτάται ο διορισμός στη διάβια. Επίσης, επειδή είδα μπήκε και η Μελίνα Νικολακέα, η οποία κάνει υπηρεσία υπαίθρου, Μελίνα, όποτε θες να διακόψεις, επειδή έχεις εμπειρία πρόσφατη, διέκοψε. Και φυσικά οποιοδήποτε άλλο θέλει να μιλήσει. Δεν το συζητάμε αυτό. Άρα, εντός 10 ημέρου μπορείς να μην. Συγγνώμη. Εντός 10 ημέρου και αφού έχει βγει στο διάβια, πάλι μπορείς να παραιτηθείς. Ωστόσο, όμως, αν περάσει και το 10ημέρο αυτό,
το τελευταίο που είπα τώρα, στην επόμενη προκήρυξη ή πρόσκληση δεν θα μπορέσω να δηλώσω προτίμηση θέσεων να βάλω με τη σειρά. Χάνω αυτό το δικαίωμα. Είναι μία ποινή. Οπότε, όπως είπαμε, αυτό που σας είπα πριν, αν είναι ακυρώσεις, κάντε στα προσωρινά. Γιατί μετά χάνετε τη θέση και δεν καλύπτει και ο πληθυσμός. Τώρα να σας πω ένα κόλπο που έκανα εγώ. Ήθελα να καθυστερήσω το διορισμό μου, το δεύτερο αγροτικό πλέον στην Καστοριά, για να καλύψω, γιατί είχα κάνει 3 μήνες στη Σύρο, οπότε ήθελα να κάνω όλους 9 μήνες στην Καστοριά. Έρχεται ο διορισμός μου στη Θεσσαλονίκη. Εκεί, αν θυμάμαι καλά, αυτό η Μελίνα ή κάποιο παιδί που έχει κάνει αγροτικό μπορεί να μου το πει. Ήταν νομίζω 15 ή ημερολογιακές ή εργάσιμες. Δεν θυμάμαι αν είναι ημερολογιακές ή εργάσιμες στα ΕΛΤΑ. Ε, Περίμενα να φτάσει οριακά σε αυτό το διάστημα. Και τι έκανα, μετά πήγα σε ένα άλλο ΕΛΤΑ, σε ένα παρακείμενο χωριό της Θεσσαλονίκης και είπα, παιδιά, εγώ δεν θέλω να το παραλάβω το συστημένο, γιατί εδώ πέρα πλέον μένω. Δεν μπορούσα να διεύθυνση και μου λέει, εντάξει, ελάτε σε 10 μέρες να το πάρετε. Οπότε υπάρχει τρόπος να καθυστερήσεις το να αναλάβεις θέση. Βέβαια αυτό είναι το ατομικό σου συμφέρον, ωστόσο είναι εις βάρος πληθυσμού, εάν εκεί πέρα δεν υπάρχει αγροτικός. Εγώ εκεί που ήταν να πάω υπήρχε αγροτικός, οπότε το παιδί τι έκανε, είχαμε συνεννοηθεί, εγώ πήρα την εικονική παράταση και αυτός απλά πήρε άλλον ένα μισθό. Οπότε βγήκαμε και ήδη κερδισμένοι και ο πληθυσμός της περιοχής δεν έχασε. Τώρα, άλλη ιστορία. Ήμουνα στη Σύρο 3 μήνες αγροτικός, περνούσα καλά και ξαφνικά μου λένε εκεί πέρα πρέπει να πας να καλύψεις τη Μήλο, γιατί έτσι θέλουμε. Μην πάνε βρεις κατάλημα. Έχω θυμώσει εκείνη την περίοδο. Ευτυχώς ανοίγει η θέση για την ειδικότητα. Είσαι στο ΑΧΕΠΑ, στη Γάμα Χειρουργική Κλινική. Παιδιά, 2 επιλογές έχω. Είτε συνεχίζω το αγροτικό και κάνω ανάλυση της ειδικότητας, είτε παρατούμε από το αγροτικό και πάω στην ειδικότητα. Τι κάνουμε όμως, είπαμε πάλι, παρετούμε από το αγροτικό, αιτιολογία παρέτησης. Απόφαση έναρξης ειδικότητας με αυτή την απόφαση. Βάζετε την απόφαση. Άρα αυτή η παρέτηση που έκανα εγώ δεν θα μετρήσει στο δημόσιο και να πούνε ο κύριος Γιαννακίδης έχει κάνει 3 παρετήσεις, έχει ποινή. Δεν γίνεται το δημόσιο δεν μπορεί να παρετήσει όποτε θες και αμέτρητες φορές. Δεν είναι ατελείωτες. Οπότε, πώς κάνω ανάκληση ειδικότητας. Αν κάνω άγωνο, συγγνώμη, δεν έχω καμία ποινή, αν είμαι σε άγωνο, και θα είμαι πρώτος επιλαχών στη λίστα αναμονής ειδικότητας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό. Κάνω ανάκληση ειδικότητας, λέω, παιδιά, κάνω αγροτικό, του στέλνω και μια βεβαίωση από το κέντρο υγείας στο νοσοκομείο που βρίσκομαι. Και επειδή κάνω άγωνο, δεν έχω κάποια ποινή. Αν δεν κάνω άγωνο και δεν πάω στην ειδικότητα, θα έχω ποινή. Και κάνοντας άγωνο εγώ λοιπόν, παιδιά, μπαίνω κατευθείαν στη λίστα σαν πρώτος επιλαχών. Τι σημαίνει πρώτος επιλαχών? Σημαίνει ότι τη θέση που ήταν να πάρω εγώ, επειδή άνοιξε η ειδικότητά μου, η θέση της ειδικότητάς μου, την πήρε ένας άλλος. Οπότε η επόμενη θέση που θα ανοίξει και εγώ έχω τελειώσει το αγροτικό είναι για μένα. Αν η δεύτερη πάλι δεν έχω τελειώσει το αγροτικό, θα πάρω την τρίτη θέση. Άρα δεν χάνω θέση. Εντάξει. Αν δεν είναι άγωνο τώρα και δεν παρουσιάσω στην ειδικότητα εγώ, διαγράφουμε από τη λίστα αναμονής της ειδικότητας. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι πάω στο τέλος, γιατί πρέπει να ξανακάνω τα χαρτιά μου και πάω πάλι στο τέλος. Και άντε, πες γενική χειρουργική παθολογία που κάνουν έτσι πολλοί φίλοι και συνάδελφοι, ίσως να μην έχει μεγάλη αναμονή. Όχι παντού εδώ, και αυτό σχετικό είναι. Άμα κάνω καμία ειδικότητα που είναι 4-5 χρόνια και τι θα γίνει εκεί πέρα η αναμονή? Θα είναι μεγάλο πρόβλημα, θα χάσω χρόνο. Τεράστιο χρόνο κιόλας. Ε, άρα είπαμε η ανάκληση γίνεται με έγγραφο το κέντρο υγείας. Τώρα, άλλες ιστορίες, και αυτό είναι δυναμικό. Διάφοροι νόμοι υπάρχουν. Δεν θα σας πω νομολογία. Μπορείτε να δείτε και αντίστοιχες ομιλίες στο YouTube που τα λένε τα παιδιά. Γίνεται ένας χαμός. Εγώ ήταν να φύγω στην Κίμολο να πάω στο πρώτο αγροτικό. Μου λένε είσαι πολύ καλός για το χειρουργικό τομέα. Τους έβγαζα μόνος μου τις εφημερίες του χειρουργικού τομέα. Μου είχαν κάνει βασιλιά. Θα σε κρατήσουμε. 3 μήνες εκεί πέρα. Μπορώ να κάτσω άλλους 3 μήνες? Μπορείς να κάτσεις. Εάν μετά ο νόμος θεωρητικά λέει ότι 6 μήνες. Ωστόσο όμως, αν ο διοικητής στο νοσοκομείο πει παιδιά, εγώ χρειάζομαι κόσμο εδώ πέρα, υπάρχει πρόβλημα. Και ειδικά στις μέρες που διανύουμε και όλα έτσι τα πράγματα έχουν γίνει ρευστά και δυναμικά,
μπορεί μια χαρά να σας κρατήσει. Σε συνεννόηση με την υγειονομική περιφέρεια, αυτοί μια χαρά τα βρίσκουν, θα βρουν τρόπο και θα σε κρατήσουν. Θα πούν και καλά, το γιατρό πάει μια μέρα στο περιφερειακό ιατρείο και το υπόλοιπο είναι στο νοσοκομείο. Όλα καλά. Δυναμικές καταστάσεις. Δεν είναι τίποτα συγκεκριμένο πράγμα fixed. Αυτά. Άρα, ανάλογα των υγειονομικών αναγκών οι αποσπάσεις. Τώρα, άλλη ιστορία που έχουν αντιμετωπίσει πολλοί φίλοι συνάδελφοι, ειδικά σε νησιά, μέσα στο καταχύμωνο τώρα είσαι σε ένα περιφερειακό ιατρείο και σου λένε πάνε κάλεψε και κάνα 2-3 περιφερειακά ιατρεία με το καράβι εκεί πέρα ή πάνε, ας πούμε, στήσεις στην Βρυτανία πάνω στα βουνά και σου λένε πάνε και σε κάνα 2-3 χωριά τριγύρω. Δεν σε καλύπτει με βενζίνη, αλλά σου λέμε να πας. Τέλος, εντέλεστε από την υγειονομική περιφέρεια. Θες δεν θες, θα πας. Εντέλεστε να κάνεις ευημερίες στο Γενικό Νοσοκομείο Άμφισσας. Θα τις κάνεις. Εντός της υγειονομικής περιφέρειας όλα αυτά, εντάξει. Δεν μπορούν να σας πετάξουν και να σας πάνε σε άλλη υγειονομική περιφέρεια. Δεν είναι, Γιάννη. Στο εντέλεσθε αυτό δεν υπάρχει μετά όμως κάποια. Δεν προνοούν για το κατάλημα. Δηλαδή σου λέει ότι υπάρχει εντελέστη να πας εκεί, αλλά προνοούν για να βρεις κατάλημα ή πρέπει πάλι να. Δεν θέλω να εκφέρω γνώμη σε αυτό, γιατί δεν ξέρω, Γιάννη, και δεν θέλω να μπερδέψω τα παιδιά. Μπορεί να κάποιοι, δεν είναι όλοι. Δηλαδή, αλλάζει ανάλογα και με τις κοινότητες, τους δήμους. Δηλαδή, κάποιοι πραγματικά είναι πολύ OK και αξιοπρεπείς με τους γιατρούς. Δηλαδή, με το που Mm. ένας γιατρός, αυτοί που έχουν το πω συγγνώμη εισαγωγικά μυαλό και σκέφτονται, σου λέει: έχουμε γιατρό στο χωριό, έχουμε γιατρό στην Άμφισσα ή οπουδήποτε. Δεν θα κρατήσουμε τον γιατρό. Σπιταρό θα του δώσουμε, γιατί ο άνθρωπος εδώ πέρα θα βλέπει τόσο κόσμο. Άρα θα τον βοηθήσουμε. Υπάρχουν όμως και περιοχές, όπως είπα πριν, την Μύκονο, σου λέει: λες, πας εκεί πέρα, λες, είμαι γιατρός, αγροτικός παιδιά. Σας παρακαλώ λίγο το ενοίκιο. Τι με νοιάζει που λέει για το ενοίκιο. Εγώ παίρνω, ας πούμε, 10.000 ψευδάραβα τη βδομάδα. Γιατί να σου δώσει ένα το σπίτι να το νοικιάζει. Mhm. Μεγάλο πρόβλημα. Τώρα, παράταση. Είμαι 12 μήνες στο αγροτικό. Άντε, εγώ χειρουργική δεν είχα τότε, έτυχα εκείνη την περίοδο, δεν είχα αναμονή. Τα άλλα τα παιδιά που κάνουν όλες τις ειδικότητες, παράδειγμα στην οφθαλμολογία, έχουν τρελές αναμονές. Μπορώ να πάρω παράταση στο αγροτικό. Μπορείς να πάρεις παράταση στο αγροτικό. Πώς μπορώ να πάρω και πόσο. Μπορώ να πάρω αρχικά μέχρι να έρθει ο επόμενος ιατρός υπηρεσίας υπαίθρου. Μέχρι δηλαδή να εμφανιστεί και να ορκιστεί, εγώ μπορώ να κάτσω εκεί πέρα. Και είμαι στο νομό Καστοριά. Okay, αυτό ο νομό ήταν καλό. Γενικά τα περιφερειακά ιατρεία ήταν πολύ καλά. Είναι από του περιζήτητου νομού, όπω και στα κάποια περιφερειακά ιατρεία στι Πρέσπε. Όμω, αν είναι σε ένα νομό στην Βρετανία, ξαναπάω, γιατί έχω περάσει και τα μέρη, είναι καταπληκτικά, ξαναλέω, αλλά είναι πάρα πολύ δύσβατα και για του ανθρώπου που ζουν εκεί πέρα, αλλά και για του γιατρού που μάχονται, γιατί εκεί πέρα είναι μάχημοι γιατροί πραγματικά. Και πα εκεί πέρα, πώ το λένε, και έρχεται ο αγροτικό, συντομνίζεται τέλο πάντων. Και όμως γύρω-γύρω έχει και άλλα περιφερειακά ιατρεία τα οποία δεν έχουν καλυφθεί με την προκήρυξη θέση. Κάνεις ένα αίτημα στην περιφέρεια και μια χαρά σε βρίσκουν. Καλείς μια άλλη θέση, δηλαδή. Φεύγεις από τη θέση που είχες και πας σε μια άλλη θέση. Άρα μπορείς να κάτσεις και 2 και 3 χρόνια σε κάποιες περιοχές άνετα. Ξαναλέω, είναι συγκεκριμένες περιοχές. Οι περισσότερες περιοχές προφανώς δεν μπορείς να κάτσεις πολύ καιρό. Χαλκιδική, ας πούμε, σας λέω, ήμουνα 5 χρόνια ειδικότητα και αγροτικό 3 μήνες και δεν πλησίασα τη Χαλκιδική. Άρα δεν πρόκειται εκεί πέρα να μπορέσετε να πάρετε παράταση. Αυτά τα καλύψαμε. Τώρα, εδώ άλλη ιστορία. Εμείς είμαστε στο κλιμάκιο ΜΚ1. Εννοείται αυτά τα κλιμάκια όσο περνάνε τα χρόνια και στην ειδικότητα θα αλλάζει το κλιμάκιο σιγά σιγά και θα παίρνει τα ψήσεις. Είναι 1219 βασικός μισθός. Ωστόσο, τα ιατρεία που παίρνουν επίδομα, παλιά δίνανε ένα επίδομα 100 ευρώ για τα άγωνα, τώρα δίνουν 400 ευρώ. Αυτό φυσικά είναι μεικτό ποσό. Δηλαδή, στο χέρι θα πάρετε 200-240 ευρώ, αν θυμάμαι καλά. Οπότε θα προσθέτετε περίπου στα 1219 ευρώ. Αυτά τα λεφτά είναι χωρίς εφημερίες. Πόσες εφημερίες, παιδιά, να κάνουμε το μήνα? Τα συζητάμε και στα κοινωνικά δίκτυα εκεί πέρα. Μαλώνουμε, σκοτωνόμαστε. Τι θα γίνει αυτές τις εφημερίες, 500 εφημερίες το μήνα. 7 είναι το μήνα οι εφημερίες που λέει ο νόμος. Ωστόσο, όμως, επειδή υπάρχουν πολλά παραθυράκια, μπορείς να τις υπερευείς για να καλύψεις τις ανάγκες. Τι εφημερίες ήταν αυτές? Μπορώ να κάνω στις αργίες γιατί στις αργίες υπάρχει προφανώς προσάψηση. Δεν τα πρόλαβα να τα βρω για να σας τα βάλω τα ποσά, αλλά σκεφτείτε ότι η Κυριακή νομίζω μπορεί να είναι 30%, νομίζω είναι παραπάνω. Δεν ξέρω αν κάποιο παιδί το ξέρει να μας πει.
Οπότε αυτό που πληρώνει στο τέλος, εν τέλει από το Υπουργείο Υγείας, το δημόσιο, είναι 5 καθημερινές, ένα Σάββατο και μια Κυριακή. Γιατί και το Σάββατο παίρνει κάποια χρήματα παραπάνω από τις καθημερινές. Τις 7 εφημερίες θα μου τις δώσει το Υπουργείο Υγείας. Τις υπόλοιπες θα μου τις πληρώσει η υγειονομική περιφέρεια. Πότε μπορεί να περάσουν 7-8 μήνες. Σε εμάς έτσι γινότανε. Θα τις πληρώσει? Ναι, παιδιά, θα τις πληρώσουν. Τώρα, άλλη ιστορία. Πότε μπαίνουν τα χρήματα? Εμείς είμαστε προπληρωτέοι, όπως και οι ειδικευόμενοι. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι εγώ τώρα, συγγνώμη, σημαίνει ότι στις 27 Αυγούστου, 26 για την ακρίβεια, απόγευμα μπαίνουν τα χρήματα, θα πληρωθώ το πρώτο μισό του Σεπτεμβρίου, τις 15 μέρες του Σεπτεμβρίου, στις 27 Αυγούστου. Και στις 13 Σεπτεμβρίου θα πληρωθώ και το άλλο μισό του Σεπτεμβρίου, το 15ήμερο. Αν εγώ παραιτηθώ 1 Σεπτεμβρίου, έχω πάρει το πρώτο 15ήμερο του Σεπτεμβρίου. Αυτά τα χρήματα πρέπει να τα επιστρέψετε. Υπάρχει διαδικασία και πρέπει να τα επιστρέψετε σχετικά άμεσα γιατί το κύρονται. Σα το λέω από προσωπική εμπειρία, δεν τα άφησα πολύ, ωστόσο και λίγο να τα αφήσει, τα τοκίζουν. Άρα, σημαντικό επιστροφή χρημάτων αν παραιτηθώ με αιτιολογία. Λοιπόν, οι καταθέσει, όπω είπαμε, γίνονται την προηγούμενη μέρα το απόγευμα. Το ίδιο ισχύει για του ειδικευόμενου ιατρού. Τώρα εδώ, σε αυτό το link που έχω βάλει, αυτά Γιάννη μπορούμε να τα διαμοιράσουμε. Είναι ο βασικός, πολλές πληροφορίες, δεν θέλω να κάνω tax haven διαφήμιση, ωστόσο ότι είναι πάρα πολλές πληροφορίες για την τρέχουσα κατάσταση, για τα κλιμάκια, για τις εφημερίες. Μπορείτε να βρείτε δηλαδή πάρα πολλές πληροφορίες και έχει και link από παλαιότερες νομοσχέδια, νόμους και πραγματικά θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Τώρα, εγώ πάω στο αγροτικό, του λέω: παιδιά, εγώ έχω και ένα στην Καστοριά, ξεψαρωμένο στο δεύτερο αγροτικό. Συνέχεια λέω: παιδιά, εγώ έχω και μεταπτυχιακό. Θα πάρω κάποιο επίδομα, δικαιούμαι? Δικαιούσε. Πόσα δικαιούμαι? 45 ευρώ. 45 ευρώ μεικτά. Θα πάρω καμιά 20-25 ευρώ. Μπορεί και λίγο παραπάνω, δεν θυμάμαι τώρα το ακριβές ποσό. Δεν σα λέω ακριβές ποσό για να μην σα πω κάτι που δεν ισχύει. Ωστόσο, είναι μεικτά αυτά τα χρήματα. Το ίδιο ισχύει και αν έχω ολοκληρώσει την διδακτορική μου διατριβή. 75 ευρώ μεικτά. Παλιά λοιπόν δίνανε επίδομα που λέτε απομακρυσμένων και παραμεθορίων περιοχών, το οποίο ήταν 100 ευρώ μεικτό. Τώρα δίνουν 400 ευρώ επίδομα για τα άγωνα ιατρία. Αυτό θα το... Γιάννη, να σταματήσουμε λίγο να απαντήσουμε στην ερώτηση. Ναι, ό,τι θες και στην ερώτηση της Ξένιας, λες, Δημήτρη. Ξένια, εγώ έκανα ειδικότητα γενικής χειρουργικής 4 χρόνια. Ήμουν σε ένα νοσοκομείο, δεν ήμουν ευχαριστημένος από άποψη χειρουργικών επεμβάσεων, γιατί είμαι χειρουργός και χρωστούσα και το αγροτικό. Οπότε, ανά πάσα στιγμή μπορείς να κάνεις αγροτικό, να παραιτηθείς ανά πάσα στιγμή. Ωστόσο, όμως, πρέπει, ξαναλέω, και αυτό σημειώστε, είναι πολύ σημαντικό, εγώ όταν θα παραιτηθώ από την θέση του δικαιωμένου, θα πρέπει να γράψω στην αιτιολογία παρέτησης την απόφαση ακριβώς που φαίνεται ότι έχω διοριστεί σε θέση αγροτικού ιατρού. Άρα, για να παραιτηθώ, πρώτα διορίζομαι σε θέση αγροτικού ιατρού και μετά, και όχι κάνω τα χαρτιά μου και βλέπω να περάσω και εγώ έχω ήδη παραιτηθεί. Εντάξει, μην το κάνετε αυτό. Είναι μεγάλο αρνητικό και δεν είναι κάτι καλό. Τώρα, άλλη ιστορία. Εγώ πήγα στη Σύρο που λέει για τους 3 μήνες που κάτσα εκεί πέρα. Και αυτοί δίναν 450 ευρώ, συγγνώμη, επίδομα έξτρα, δεν είναι η περιφέρεια. Απλά μου λέγανε, Δημήτρη, θα πρέπει να μας φέρεις αποδείξεις. Αυτό που σας είπα πριν. Πήγα σε ένα βεζινάδικο, τον είπα, αν μπορείς να μας φέρεις αποδείξεις, αυτός είναι και καλός άνθρωπος, δεν ήθελε και κάποιο, να το πω έτσι, αντάλλαγμα. Οπότε πήγαινα τις αποδείξεις και έπαιρνα 450 ευρώ. Τα βάζανε. Άρα, παιδιά, με αυτά που συζητάμε, αν βάλουμε 1.300 ένα μισθό με το επίδομα των 400 ευρώ το άγωνο, συν τις εφημερίες στις 7 μόνο και συν το επίδομα των 350 ευρώ, φτάνεις πάνω από 2.500-2.600 ευρώ. Δεν είναι λίγα λεφτά για να πας κάπου και να κάνεις υπηρεσία υπαίθρου. Είναι πολύ καλά λεφτά. Δημήτρη, αυτό που ρωτάει η Φωτεινή, πάνω σε αυτό που λες ακριβώς, είναι αν το επίδομα αυτό των 400 αφορά όλα τα αγώνα. Είναι όσα είναι με δύση. Όσα είναι με δύση. Ναι. Και με το αστεράκι είναι όσα δίνουν και έξτρα επίδομα. Λοιπόν, τώρα, σας είπα για τις αποδείξεις.
Για τη λίστα, για τα καταλήμματα τώρα. Μια λίστα υπουργείου η οποία καταργήθηκε και να μην είχε καταργηθεί, τα περισσότερα καταλήμματα ήταν σε άθλια κατάσταση. Πλέον υπεύθυνη είναι η κάστοτε περιφέρεια. Ε, θα σας μιλήσω ειλικρινά. Επειδή είμαι αυτοδημιούργητος και δεν είχα ποτέ έτσι, οικονομικό background από πίσω για να με στηρίζει, όταν πήγα στα χωριά, έδινα ένα ενίκιο. Δεν μπορούσα αυτό το ενίκιο κάποια στιγμή να το υποστήριξω. Οπότε τι έκανα, μίλησα με το Περιφερειακό Γιατρό της Μεσοποταμίας που ήμουν εκεί πέρα γιατρός και μου λέει: Δημήτρη, πίσω έχουμε ένα δωματιάκι, ένα κρεβάτι. Αυτό μεταξύ το κέντρο υγείας ήταν, παιδιά, ολοκαίνουργιο, σαν να μην το ακούμπησε κάποιο. Οπότε μια χαρά. Και τι έγινε, συμφωνήσαμε εκεί πέρα. Εγώ θα μένω στο κέντρο υγείας και θα είμαι και περισσότερο διαθέσιμο για εσά. Απλά θα μου δίνετε τη διαμονή. Οπότε έτσι γλίτωσα τη διαμονή. Μπορείτε να κάνετε έτσι συνεννοήσεις. Προφανώς σε ένα περιφερειακό ιατρείο που είστε μόνος σας έχετε μεγαλύτερες ευθύνες. Δεν έχετε ειδικό γιατρό εκεί πέρα. Όχι συνήθως, δεν έχετε ειδικό γιατρό. Οπότε μπορεί να δημιουργηθούν πολλά προβλήματα. Συνήθως διαχειρίσιμα τα περισσότερα, ωστόσο μπορεί να υπάρξει κάτι διαχειρίσιμο. Το οποίο όμως, για να είστε πάντα καλυμμένοι, μπορεί να σας τύχει ένα θάνατο, να έρθει κάποιος και να πεθάνει με αλλεργικό σοκ, να κάνει μια αναφυλαξία στο ιατρείο και να μην προλάβετε να τον ανατάξετε. Να καταλήξει ο άνθρωπος. Καλυμμένοι αλγόριθμους και να έχετε ενημερώσει τον ειδικό ή την νοσηλευτική μονάδα που είναι πάνω από το περιφερειακό ιατρείο. Εντάξει, πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, τι γίνεται με του ιατρού υπαίθρου από τα περιφερειακά ιατρεία? Συνήθως δεν του αφήνουν να αράξουν. Σου λέει: Πάνε κάτσε πάνω στο περιφερειακό ιατρείο και εμεί δεν θα σε ξαναενοχλήσουμε ποτέ. Συνήθως πρέπει να κατεβαίνετε στα κέντρα υγείας για να κάνετε εφημερίες. Δηλαδή, άμα ήσταν πάνω στην Ευρυτανία, θα πρέπει να κατεβείτε στο Γενικό Νοσοκομείο Καρπενησίου να καλύψετε εφημερίες. Κυρίως στα ΤΕΠ. Θα μου πεις, ρε Δημήτρη, τώρα 12 μήνες να πάμε να κάνουμε ένα πρακτικό και θα κάνουμε όλη μέρα θέματα στα ΤΕΠ. Θα σας πω. Λοιπόν, τα περιφερειακά ιατρία γενικά είναι 5 φορές την εβδομάδα με συνεχές ωράριο, πρωινό ωράριο δηλαδή. Πρέπει ο αγροτικός ιατρός να είναι σε κοντινή απόσταση από στο ιατρείο. Και αυτό με εισαγωγικά. Αν υπάρχει απόφαση για να είσαι αλλού ή σε έχουν μεταφέρει στο νοσοκομείο και απλά θα πηγαίνει στο κέντρο υγείας στο περιφερειακό ιατρείο 2 φορές, είναι OK. Υπάρχει απόφαση. Τι θεσμοί υπάρχουν σε κάθε περιοχή και άγραφοι θεσμοί υπάρχουν. Στην Ελλάδα είμαστε. Οπότε σε κάποιες περιοχές τα πράγματα είναι λίγο περίεργα. Τώρα, τι εφημερίες? Κάποτε είχε βγει ένα ΦΕΚ για 12 εφημερίες. Τώρα πάλι πάμε να τα ξεχάσουμε αυτά. 24 εφημερίες. Και εγώ με 24 εφημερίες μεγάλωσα σε γιατρός. Ατελείωτες εφημερίες, συνεχόμενες εφημερίες και στην ειδικότητα και στο πρώτο αγροτικό των 3 μηνών. Στο πρώτο αγροτικό των 3 μηνών, για να καταλάβετε, πήγαινα από το πρωί 8 η ώρα και έφευγα την άλλη μέρα 8-9. Ειδικά χειρουργοί, δεν υπήρχε έτσι να του πω: Παιδιά, πάω να ξεκουραστώ. Αυτό δεν υπήρχε άλλο. Πού να πα? Οι ασθενείς ήταν ατελείωτοι. Είχα πάει Ιούνιο μήνα και ήταν ατελείωτοι οι ασθενείς. Τι θα πει, παιδιά, ανεβαίνω πάνω? Δεν γινότανε. Οι ειδικοί συνήθως δεν ερχόντουσαν. Ευτυχώς υπήρχε ένας άνθρωπος συνάδελφος, τον έχει καλά. Εκεί που βρίσκεται τώρα ο άνθρωπος σε νοσοκομείο, να είναι καλά. Του έστελνα στο Viber, εργαστηριακά, κτηνογραφίες. Οκ. Μαύρα έτσι πως τα λέω. Ωστόσο, να σας πω κάτι. Έγινα ανεξάρτητος, πάτησα στα πόδια μου και δεν μιλάω μόνο για μένα. Και φίλες μου και φίλοι μου περάσανε από τις ίδιες καταστάσεις. Γίνανε ανεξάρτητοι, γίνανε καλύτεροι γιατροί, πιο σίγουροι. Διάφορα τώρα με τα ωράρια δεν θα σας κουράσω γιατί γίνεται ένας χαμός. Σε κάθε νοσοκομείο, κέντρο υγείας μπορεί να είναι πιο ρευστά τα πράγματα. Άλλο πιο αυστηρά, άλλο πιο χαλαρά. Δηλαδή, αν σου λέει άλλο αφού τελειώσει την ταγογράφηση 1 η ώρα φύγε ή 3 η ώρα. Τα ωράρια γενικά κανονικά είναι. Πώς το λένε, 8, αν θυμάμαι καλά, 8-2. 8-2, ναι. 8-2, ναι. 8, συγγνώμη, 8-3. Τώρα, μπορώ να κάνω εφημερία και την άλλη μέρα το πρωί. Ναι. Ωστόσο, η Μελίνα γράφει λίγο. Να πούμε λίγο αυτό που γράφει η Μελίνα, γιατί τώρα κάνει αγροτικό και τα έχει πιο φρέσκα. Είναι 520 € το 15ήμερο. Άρα είναι 1040, όχι 1200 που έγραψα εγώ. Μπορεί να μην βγαίνουν πάντα 7 εφημερίες, ναι.
Μπορεί να είστε σε κάποιο μέρος που να υπάρχει υπερπληθώρα αγροτικών ιατρών. Πολύ καλή παρατήρηση αυτή η Μελίνα, πραγματικά. Και να σου λέει, θα κάνεις 5 εφημερίες, δεν θα κάνεις 7 εφημερίες. Εννοείται παραπάνω εφημερίες. Ναι, πολύ καλή ερώτηση. Πολύ καλή συγγνώμη για το σχόλιο. Ναι, αυτό ακριβώς. Αυτό θα το πω και παρακάτω, ότι θα πρέπει να ρωτήσετε, όπου θα πάτε θα ρωτήσετε. Αυτό που είπαμε πριν για τις ερωτήσεις που θα κάνετε, τι συμβαίνει σε κάθε περιοχή, σε κάθε μονάδα υγείας. Να μας πει και κάτι, Δήμητρα, γιατί σηκώσει χέρι. Ναι, για τις επιπλέον εφημερίες, 7 είναι εντός εισαγωγικών υποχρεωτικές. Μπορούμε να κάνουμε έως 10 για να τις πληρωθούμε, γιατί πέραν των 10 είναι αμυστή, απλά πρέπει να καλύψουμε τη μονάδα υγείας στην οποία βρισκόμαστε. Και αν δεν απατώμε, υπάρχει και διαφορετική φορολογική κλίμακα για τις επιπλέον εφημερίες, πέραν των 7 δηλαδή. Αυτή η παρατήρηση που κάνει η Δήμητρα πραγματικά είναι πάρα πολύ σωστή. Και θα σας πω ότι αυτό που λέει η Δήμητρα τώρα. Ήμουνα στο ΑΧΕΠΑ, 13 εφημερίες το μήνα έκανα. Μας πληρώνανε. Γι' αυτό σας λέω τα πράγματα είναι πολύ λεφτά ανάλογα με την υγεία, με την περιφέρεια που βρίσκεσαι. Είχαν ανάγκες, τις πληρώνανε. Καθυστερούσαν να τις πληρώνανε. Η εφορία, στο Θεό. Τις μισές πρόσθετες εφημερίες που έκανα το χρόνο, τις επέστρεφα στην εφορία. Έδινα στην εφορία 1.500 ευρώ. Και τι, για να κάθομαι Δευτέρα ως Τετάρτη, Δευτέρα ως Πέμπτη, Δευτέρα ως Παρασκευή σε ένα νοσηλευτικό ίδρυμα. Ο κακός χαμός. Λοιπόν, άρα παράτυπα αυτά γίνονται. Ωστόσο, πάρα πολλές μελέτες υπάρχουν που λένε για συνεχείς εφημερίες ότι αυξάνουν τρομερά το ιατρικό σφάλμα. Αυτό μπορεί κάποιος να το πάρει σε χαρτί και να το χρησιμοποιήσει σε ένα δικαστήριο. Οπότε, σας το λέω με κάθε δυνατότητα και αγάπη, αρνηθείτε να κάνετε συνεχόμενες εφημερίες. Εγώ τις έκανα, λάθος. Εάν γίνει σφάλμα, δεν σε καλύπτει μετά κανένας. Μετά σηκώνουν όλα τα χέρια ψηλά. Σου λένε, συμφώνησες να τις κάνεις τις εφημερίες. Ή έκανα εφημερία και την άλλη μέρα έμεινα και πρωί. Αυτά δεν γίνονται. Επίσης, σημαντικό, και μετά δίνω το λόγο στη Δήμητρα, μόνο ενεργείς εφημερίες κάνουμε. Και ειδικευόμενοι και αγροτικοί. Μην κάνετε on-call εφημερίες στο μιλητό. Σκάει μήτε ασθενείς, σε παίρνουν τηλέφωνο, σου λένε γιατρέ κοιλιακό άλλος. Εσύ είσαι κουρασμένος, βαριέσαι να πας, πονάει. Εντάξει, δώσε να πω. Μπορεί να χάσει έναν ασθενή με οξέα κοιλία και αυτός ο ασθενής να σε καταστρέψει. Σημαντικό αυτό. Ναι, Δήμητρα. Αυτό που ήθελα να πω για τις εφημερίες είναι και τα ρεπό που δικαιούσε μετά την εφημερία. Καλό θα ήταν να ρωτήσετε πριν πάτε στη μονάδα υγείας στην οποία ενδιαφέρεστε να εκτελέσετε την υπηρεσία σας, τη θητεία σας ως ιατρός υπηρεσίας υπαίθρου. Για παράδειγμα, έχουν βγει κάποιες διατάξεις για τα εκάστοτε ΠΠΙ ή κέντρα υγείας, οι οποίες αφορούν στα ρεπό ακριβώς μετά τις εφημερίες, και πολλές αναγράφουν ότι δεν δικαιούσε ρεπό μετά την εφημερία, ειδικά αν είσαι αυτό που λέμε on-call. Και γι' αυτό κάνω ιδιαίτερη αναφορά στα ΠΠΙ, επειδή είχα εκτίσει τη θητεία μου σε ΠΠΙ. Κάναμε το μήνα 15 εφημερίες, οπότε ήταν οι 5... δεν μπορούσαμε να τις πληρωθούμε. Και μία συμβουλή η οποία βοήθησε εμένα ήταν να οργανώνω από τους προηγούμενους μήνες μετακινήσεις άλλων ιατρών από κέντρα υγείας ή νοσοκομεία προς το ΠΠΙ, στη μονάδα υγείας που ήμουν εγώ, ούτως ώστε να μας αποσυμφορήσουν από τον αριθμό εφημεριών που κάναμε, παρόλο που αυτές δηλώνονταν ως on-call και υπεράριθμες. Οπότε είναι άλλη μια συμβουλή. Ξεκαθαρίστε εξ αρχής πόσες εφημερίες θα κάνετε και οργανώστε μετακινήσεις άλλων συναδέλφων, οι οποίοι θα πληρώνονται επιπλέον για τις εφημερίες τους και θα είναι εντός της δικλείδας ασφαλείας των 10 εφημεριών που θα πληρώνονται κανονικά. Οκ, σημαντική αυτή η πληροφορία. Δήμητρα, ευχαριστούμε πολύ για τις παρατηρήσεις. Ωστόσο, να πω ότι νομικά δεν είστε καλυμμένοι. Δεν υπάρχουν on-call εφημερίες. Αυτά είναι άτυπα, όπως και πολλά άλλα άτυπα γίνονται στην Ελλάδα. Και γιατί τα λέω όλα αυτά? Επειδή έχει τύχει να βρεθώ σε δικαστήριο για περίπτωση ασθενούς, το δικαστήριο δεν καταλαβαίνει από άτυπα. Το δικαστήριο θα ανοίξει το ΦΕΚ και θα πει πόσες εφημερίες, 7 συν 3 συν ρεπό, πότε πήρες, την μεθεπόμενη. Είναι τρέλα η κατάσταση. Γι' αυτό, για να μην βρεθείτε σε εκπλήξεις, και άλλη μία έκπληξη, παιδιά, είμαι στο Περιφερειακό Ιατρείο και μας τα πει και η Δήμητρα αυτό, αν θέλει να σχολιάσει αυτό.
ή περιφερειακό πολυδύναμο ιατρείο ή κέντρο υγείας ή νοσοκομείο και είμαι μόνος μου. Και ακόμα και στο νοσοκομείο μπορεί να είμαι μόνος μου. Ο ειδικός έχει φύγει. Ενώ είναι on call εφημερία. Επειδή είναι 3 οι ειδικοί, δεν μπορούν να παίρνουν να καλύψουν όλο το μήνα. Σου λέει, εγώ θα φύγω, είμαι on call. Τηλέφωνο. Οκ, αναγνωρίζω τις γνώσεις όλων και σέβομαι τις γνώσεις όλων. Ωστόσο, συνέχεια μαθαίνουμε, υπάρχουν δύσκολες καταστάσεις, υπάρχουν καταστάσεις που ούτε οι ειδικοί μπορούν να καταλάβουν. Μας έχουν τύχει όσοι έχουμε κάνει λίγη ειδικότητα ή αγροτικά ή οτιδήποτε άλλο. Ενημέρωση. Ήρθε αυτός, αυτό και αυτό. Σας παρακαλώ πολύ. Σου λέει αυτό στο τηλέφωνο, έλα ρε σιγά, τι βλακία είναι αυτή. Αυτό θα παίξει πάρα πολύ. Σιγά μην έρθω να το δω τώρα, δεν μπορώ, βλέπω τον αγώνα. Ωραία, εγώ να ξέρετε, θέλω να έρθετε. Δεν έρχεσαι κανένα πρόβλημα. Στο βιβλίο των περιστατικών ΤΕΠ ενημερώθηκε ο τάδε να κλήθηκε για να εξετάσει το περιστατικό. Δεν θα πει αν ήρθε ή δεν ήρθε. Ενημερώθηκε και κλήθηκε να έρθει. Από τηλέφωνο, όχι κινητό, σταθερό του νοσοκομείου, επίσημο τηλεφώνημα. Άρα το βιβλίο των ΤΕΠ είναι ιερό. Το έχω ζήσει. Βγάζουν φωτοτυπίες όταν ζητάνε το φάκελο από το βιβλίο των ΤΕΠ και λένε τι έκανε εδώ ο ειδικευόμενος γιατρός, τι. Δεν πήρε τηλέφωνο, δεν ενημέρωσε και πήρε μόνο αποφάσεις, ενώ και παιδευόμενος. Γεια σας. Έχουν κατηγορηθεί καταδικαστεί πάρα πολλοί ειδικευόμενοι και στην Ελλάδα αλλά και σε άλλα μέρη. Οπότε, ειδικός ιατρός, παίρνουμε τηλέφωνο. Άλλο μεγάλο ερώτημα τώρα. Αστική ευθύνη να κάνω. Παιδιά, κάντε αστική ευθύνη. Μπορείτε να βρεθείτε με πρόβλημα και να σηκώνουν τα χέρια τους όλα υψηλά. Η αστική ευθύνη τι είναι? Πάει μια υπόθεση στα δικαστήρια και μπορεί να έχει ποινικό και αστικό μέρος. Έχει πεθάνει ένας ασθενής. Θα πάω για το ποινικό, θα μου δώσουν το μέγιστο σαν γιατρό φόνο εξαμελίας, όπως το ακούτε, φόνο εξαμελίας, 5 χρόνια. Αλλά οκ, πες το καταπίνω αυτό. Μετά, αν πάει στο αστικό δικαστήριο αυτή με κερδισμένο το ποινικό, θα πούνε εμείς κερδίσαμε. Ωραία, 100.000 αποζημίωση. Πού θα βρω 100.000 αποζημίωση να δώσω? Οπότε, παιδιά, κάντε αστική ευθύνη που σας καλύπτει και με αναδρομικότητα. Όποιος θέλει και πώς να του πω, μπορεί να μου στείλει και μήνυμα για να μην καθυστερούμε, γιατί έχει και Δήμητρα να κάνει ομιλία. Λοιπόν, εδώ έχω βάλει 2 link που λέει για την ποινική και αστική ευθύνη των ειδικευόμενων ιατρών. Πρόσφατο είναι πρόσφατη διπλωματική εργασία του 2022. Τα αναλύει ένα συνάδελφος εξαιρετικά καλά. Μπορείτε να το κατεβάσετε και να το διαβάσετε. Η ιατρική ευθύνη στο τμήμα επιγόντων περιστατικών. Ποιος έχει ευθύνη στο τμήμα επιγόντων περιστατικών? Τι γίνεται? Γιατί εκεί πέρα είναι ψηλοριστά τα πράγματα. Ρεπό και άδειες, τα είπαμε πριν, μην τα ξαναπώ. Λέγεται ισοδύναμη αντισταθμιστική ανάπαυση και δίνεται μετά από ενεργή εφημερία. Την επόμενη μέρα, οι γιατροί υπαίθρου, ειδικευόμενοι, μόνο ενεργές εφημερίες. Πότε μπορώ να τα πάρω τα ρεπό? Κανονικά μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Πότε τα παίρνουμε? Συνεννόηση. Τα παίρνω λίγο πιο μετά, όλα μαζεμένα, διαφορετικά καθεστώτα σε κέντρα υγείας. Όπως σας είπε η Δήμητρα, άλλο το ένα περιφερειακό ιατρείο, άλλο το άλλο γίνεται. Έτσι θέλει ερώτηση, να κάνουμε ερώτηση. Άδεια, πόσες μέρες δικαιούμαι? 18-20, ανάλογα αν κάνω 11-12 μήνες αγροτικό. Όχι πάνω από 12 μήνες, γιατί μετά για να πάρω την άδεια πρέπει να πάρω παράτηση έως τη χάνω την άδεια. Αναρωτική άδεια. Έσπασα το πόδι μου, έχω κάταγμα, πρέπει να κάτσω 30 μέρες, δεν μπορώ να πάω να δουλέψω. 30 μέρες θα τις κάνετε κανονικά. Στο τέλος της κανονικής θητείας. Άδεια αιμοδοσίας 2 μέρες. Και αυτό ρευστό αν θα το πάρετε ή δεν θα το πάρετε. Σε κάποια έχουν κατανόηση, σε κάποια δεν έχουν καθόλου κατανόηση. Σίγουρα δεν έπαιρνα τα ρεπό μου για να καταλάβει. Τι ρεπό? Οι χειρουργοί θεωρούσαν αυτονόητο ότι οι χειρουργοί δεν παίρνουν ρεπό. Είμαστε σε αυτές τις αντιλήψεις. Δεν ξέρω, όσοι θέλετε να κάνετε χειρουργικές ειδικότητες, τουλάχιστον αυτά να ξέρετε θα υπάρχουν. Και τι κάνω τελικά, και είμαι κοντά στο τελείωμα της ομιλίας μου. Τι κάνω τελικά σε αυτό το αγροτικό, ρε παιδιά? Πολύ συνταγογράφηση φαρμάκων και αναλωσίμων υλικών. Εγώ θα έλεγα άπειρη συνταγογράφηση. Εγώ εκεί που ήμουνα έκανα άπειρη συνταγογράφηση. Τη συνταγογραφούσα τη Παναγιά στα μάτια. Ήταν εκεί πέρα και κανένα 2 γενικοί γιατροί, τα είχαν βρει με τι εταιρείες και γράφαμε σε όλους συγκεκριμένες εταιρείες, συγκεκριμένα γενώσιμα, συγκεκριμένα. Γίνονταν ένα χαμός εκεί πέρα. Αν πήγαινε να αλλάξει κάποιο φάρμακο ή να του πει δεν πρέπει να πάρει αυτό το φάρμακο, γινόταν σκοτωμός. Τώρα σε 60 και 70 χρονών άνθρωπο ήταν πάρα πολύ δύσκολο να του εξηγήσει. Κάποιοι πιο νέοι ακούγανε. Αναρωτικές άδειες πόσο μπορώ να δώσω εγώ σαν ειδικευόμενος σαν αγροτικός? Μέχρι 3 μέρες. Ονοματές που μπορώ να δώσω? Αυτό δεν το ξέρω. Αν θέλουν να μας απαντήσουν τα παιδιά που κάνουν τώρα αγροτικό, αν θέλουν να μας γράψει με Ελλήνα στο chat. Ή η Δήμητρα, αν θυμάται. Γραφειοκρατία? Άπειρη. Συνεννόηση για ασθενείς, διακομιδές. Ένας χαμός. Άλλο μεγάλο πρόβλημα που έχουν γίνει επίσης ιστορίες. Διακομιδές βαρέως ποσών των ασθενών. Διασωληνωμένος και τον κάνει εσύ διακομιδή
Και άμα σου κάνει κάτι στον δρόμο, ποιος θα τον ανατάξει? Αν εφηδικότητας, γιατί δέχτηκες να τον κάνεις μεταφορά? Πρέπει να αρνηθείτε να μεταφέρετε τέτοιους ασθενείς. Αν δεν, τουλάχιστον θα πρέπει να βγάλει ο διοικητής ή είπε έγγραφο που να λέει θα γίνει αυτή η διακομιδή με εσάς. Για να είστε καλυμμένοι. Δεν είστε ήρωες. Μην βλέπετε τον εαυτό σας σαν ήρωα. Είστε γιατροί. Κάνετε με ένα επάγγελμα και λειτουργήμα. Ωστόσο υπάρχουν δικλείδες ασφαλείας. Μην τις παραβιάσετε γιατί θα βρεθείτε μπλεγμένοι. Σας το λέω γιατί τα έχω ζήσει. Έχουν γίνει πάρα πολλά περιστατικά. Και φυσικά ενημερωτικό μαζί σα το οποίο είναι υπογεγραμμένο τον ειδικό γιατρό. Και ενημέρωση τη μονάδα που παραλάβει το περιστατικό. Παίρνω τηλέφωνο. Παιδιά, ξεκινάμε, ερχόμαστε. Να είναι οι άνθρωποι έτοιμοι, να ξέρουν ότι θα παραλάβουν αυτό το περιστατικό. Τι πρέπει να έχουν έτοιμο? Αναπνευστήρα, αναρρόφηση, οτιδήποτε άλλο. Αν είναι εγκαυματία, να ετοιμάσουν ειδικού χώρου. Επισκέψεις κατοίκων. Τώρα και αυτό στον νόμο περιγράφεται για τους υπηρεσίες υπαίθρου. Εγώ δεν έκανα όταν ήμουν αγροτικός, για να είμαι ειλικρινής. Τώρα, τον υπόλοιπο χρόνο του αγροτικού, δηλαδή όταν δεν δούλευα, κοίταξα εγώ να τον εκμεταλλευτώ. Έκανα διακοπές άρα. Διακοπές με την έννοια ότι γνώρισα μέρη εκεί πέρα, πολλά φίλους, κάναμε πράγματα. Άρα μια καταπληκτική εμπειρία, πραγματικά. Εμπειρία ζωής. Τώρα, πού να διαβάσω? Ένας πραγματικά ενάρετος άνθρωπος, ο συνάδελφος ο Δημήτρης Οκολοκυθάς, τον αναφέρουν όλα τα παιδιά στις προηγούμενες ομιλίες τους, έχει φτάσει πλέον στην έκτη διαβίωση. Ο άνθρωπος είναι σε ένα κέντρο υγείας στη Δημητσάνα και συνεχώς αναβαθμίζει ένα βιβλίο το οποίο λέγεται «Αντιμετώπιση επιγόντων περιστατικών στην πρωτοβάθμια υγεία». Είναι ό,τι καλύτερο για να διαβάσετε για τα basic πράγματα που θα χρειαστείτε στην υπηρεσία σας υπαίθρου. Αυτά. Τώρα τα πιο extreme, γι' αυτό υπάρχουν και ειδικοί. Μαθαίνουμε. Είμαστε σε εκπαίδευση. Οι ιατροί υπηρεσίες υπαίθρου μεν, αλλά πάλι εκπαίδευση είναι. Επίγουσα καρδιολογία, το οποίο και αυτό αναφέρεται και σε άλλες ομιλίες. Το up to date το γράφω εδώ και το γράφουν και τα παιδιά τα άλλα, αλλά το θέμα είναι ότι είναι κάτι πολύ πανάκριβο. Είναι πανάκριβο σπορ. Νομίζω 500 ευρώ ή 400 έχει για την ετήσια έκδοση, οπότε είναι κάτι ακριβό. Το Oxford Handbook of Clinical Medicine, και εδώ κάνουμε διαφήμιση, καλό και οικονομικό, 40 ευρώ. Αυτό αξίζει. Είναι pocket book, οπότε είναι μια χαρά. Παιδιατρικά πρωτόκολλα έχουν αναφερθεί. Κάποιες κλινικές βγάζουν το της Αθήνας, οπότε μπορείτε να ψάξετε. Γενικά, καλό είναι για παιδιά να διαβάσετε δύο-τρία πραγματάκια, γιατί θα σας τύχουν και παιδιά. Να ξέρετε πώς να αντιδράσετε. Τώρα, στατιστική ταξινόμηση νόσων και σχετικών προβλημάτων υγείας. Τεράστιο. ICD-10. Έχετε εφαρμογή στο κινητό. Ανοίγετε την εφαρμογή, μπαίνετε μέσα, γράφετε και βρίσκετε το συγκεκριμένο ICD-10 για να συνταγογραφήσετε ένα φάρμακο. Μην βάζουμε γενικά. Καλό είναι τώρα, είστε νέα παιδιά, είμαστε όλοι νέοι. Μην βάζουμε ότι είναι ένα ICD-10 στη συνταγογράφηση. Είναι κρίμα γιατί πλέον υπάρχει ηλεκτρονικός φάκελος στους ασθενούς και βλέπεις κάτι παράδοξα και κουλά μέσα στο φάκελο που δεν ισχύει για τον ασθενή. Γιατί το λέω αυτό? Αυτός ο φάκελος σε λίγο θα είναι πιο λειτουργικός. Θα πηγαίνει ένας ασθενής στην Κρήτη, θα του τύχει ένα τύχημα. Θα μπουν μέσα και θα βλέπουν άλλα ντάλ. Άμα είναι σωστές πληροφορίες, θα βοηθήσουμε αυτόν τον άνθρωπο. Και εγώ έχω τύχει να γράψω κάποιες διαγνώσεις, που δεν ήταν ακριβώς. Ωστόσο, εδώ και χρόνια θα προσπαθώ να μην το κάνω αυτό. Είμαστε στο δυνατό πιο to the point. Γαληνός. Κατεβάστε την εφαρμογή στο κινητό. Γιατί γράφω την εμπορική ονομασία ενός φαρμάκου ή την ουσία και μου βρίσκει αντίστοιχα άλλες εμπορικές ονομασίες που κυκλοφορεί το φάρμακο, ώστε να βοηθήσει το φαρμακοποιό να βρει τη συσκευασία που είναι διαθέσιμη στην περιοχή για τον ασθενή. Αλληλεπιδράσεις φαρμάκων. Μην μου πείτε ότι ξέρετε όλες τις αλληλεπιδράσεις φαρμάκων, είναι χιλιάδες. Medscape, κατεβάζετε την εφαρμογή, Interaction Checker, πατάτε μέσα, προσθέτετε τις ουσίες. Σας βγάζει, σου λέει υπάρχει, δεν υπάρχει. Και είσαι κύριος. Το Medscape είναι σοβαρή πλατφόρμα. MD-Calc, το οποίο το έχουν αναφέρει και σε άλλες ομιλίες. Και αυτό πολύ καλό. Υπολογισμός δόσεων, φαρμάκων, έχει χιλιάδιο μέσα, διάφορες φόρμες για οτιδήποτε. Εννοείται τηλέφωνα επικοινωνίας πρέπει να έχετε κάποια. Εγώ προσωπικά τα είχα αποθηκεύσει στο κινητό μου με συγκεκριμένη στρατηγική, οπότε μπορούσα να πάσα ώρα και στιγμή να τα βρω, ώστε να μπορώ να είμαι και μάχημος να πάσα ώρα και στιγμή. Μην τελευταία στιγμή ψάχνω πού είναι τα τηλέφωνα, τι θα κάνουμε και τριγυρνάμε όλοι χαρούμενοι και χάνουμε χρόνο και για τον ασθενή και για μας. Και το κέντρο δηλητηριάς είναι επίσης σημαντικό, ειδικά άμα πάτε στην επαρχία. Τώρα, εντάξει, εδώ τώρα αυτό είναι ένα ερώτημα. Το Basic Life Support και το Advanced Life Support έχω συλλοκάδετα. Δηλαδή, το Basic το κάνει ο πληθυσμός, το Advanced είναι για τους γιατρούς και νοσηλευτικό, παραϊατρικό, οπότε κάντε το. Το ATLS είναι αρκετά advanced, είναι κυρίως για ειδικότητα, όσο θα κάνει χειρουργική θα σας βοηθήσει. Αν έχετε την οικονομική δυνατότητα και την όρεξη να διαβάσετε 2 μήνες,
οι πληροφορίες που θα πάρετε από το ATLS θα σας ανοίξουν κυριολεκτικά τα φτερά, τουλάχιστον για τα χειρουργικά περιστατικά. Πολύ, πολύ, πολύ καλή και τέτοια. Το BSS είναι Basic Surgical Skills. Οκ, εντάξει, τώρα οι περισσότερες ιατρικές σχολές, τα θύματα, συγγνώμη, κάνουν, έχουν δεξιότητες, μαθήματα δεξιότητων για τους φοιτητές, στο οποίο στο ένα είμαι κιόλας εκπαιδευτής εδώ στο τμήμα ιατρικής της Θεσσαλονίκης. Οπότε πλέον τα παιδιά τα περισσότερα έχουν κάποιες δεξιότητες. Βοηθάνε και διάφοροι οργανισμοί όπως η ΕΦΙΕ με την απόβαση που πάνε και σε κέντρα υγείας και σε όλα αυτά. Οπότε νομίζω είναι πολύ σημαντικά. Και πάμε στο μεγάλο ερώτημα τελικά, που έγραψα εκεί στον τίτλο μου. Εγώ χαμένος χρόνος και μου την πέσανε συνάδελφοι, μου λένε καλά, ρε, θα κάνεις ομιλία για την υπηρεσία υπαίθρου και θα γράψεις χαμένος χρόνος. Τι δυσφήμιση στη σημερινή, έτσι, στο σημερινό webinar που έχουμε και 55 άτομα μέσα. Οκ. Τι πρέπει να έχω πάνω μου εγώ σαν άνθρωπος, τι πρέπει να κάνω. Να προσπαθώ να έχω αγαστή συνεργασία με τους συναδέλφους μου. Φιλικός, να προσπαθώ να είμαι λειτουργικός. Όρεξη για δουλειά. Όρεξη να μάθω πράγματα. Όρεξη να συνεισφέρω στο κοινωνικό σύνολο. Το κύριο πράγμα, το γιατρό. Χαμένος χρόνος. Ευκαιρίες μάθησης. Άπειρες. Πρακτικές και τεχνικές δεξιότητες. Full. Ηλεκτρονική συνταγογράφηση. Θα σας τα πει η Δήμητρα. Συμμετοχή στο τμήμα και επισκέψεις με τους ειδικούς ιατρούς. Cool. Εμπειρίες. Τέλεια. Μαθαίνω να μιλάω με τους ασθενείς. Μαθαίνω να διαχειρίζομαι συγγενείς. Ναι. Εφημερίες, περιστατικά, τραύμα, οξέα παθολογικά περιστατικά. Άλλο καλό για τους χειρουργούς που θέλουν να κάνουν συγγνώμη χειρουργική ειδικότητα, συμμετοχή σε χειρουργικές επεμβάσεις. Εγώ πήγα εκεί πέρα στο νοσοκομείο Καστοριάς, έκανα και κύλες, έκανα και, πώς το λένε, έβαζα και θωρακικές παραχετεύσεις, μπιλάω όπως το ξέρουν οι περισσότεροι. Σούπερ. Και τελικά, ρε παιδιά, εγώ θέλω να πάω να κάνω αγροτικό, αλλά δεν θέλω να πάω να ξεσχίσω στη δουλειά και να πάω, ας πούμε, σε κάνα κέντρο που να είναι αιχμής και να γίνεται χαμός. Οκ. Πάνε σε ένα full ήσυχο ερημιά, οκ, και αυτό καλό είναι, και κάνε προετοιμασία είτε για το USMLE, για τα STEP, είτε για οτιδήποτε άλλο θες να κάνεις το βιογραφικό σου. Θα έχεις χρόνο. Σε πάρα πολλά αγροτικά θα έχεις χρόνο και θα μπορείς να διαβάσεις. Για συνδέσεις, αν θα κάνεις. Cool. Στην Καστοριά ξέρω τους πάντες, τον Περιφερειάρχη, οποιονδήποτε. Να πάω σε ώρα και στιγμή μπορούν να με βοηθήσουν κάτι που θα χρειαστώ, να συζητήσουμε προβλήματα. Άρα κάνεις πολλές γνωριμίες. Νέους φίλους, φίλες, έκανα άπειρους και είμαι full χαρούμενος και μιλάμε με όλα αυτά τα παιδιά. Αυτά τα παιδιά έχουν φύγει, έχουν μοιραστεί σε όλη την Ελλάδα. Τρομερές εμπειρίες. Έπαιρνα τα μάξι μετά την υπηρεσία, πήγαινα στις πρέσπες, γύραγα τα χωριά, έχω φάει σε καταπληκτικά μέρη, έχω δει καταπληκτικές εικόνες, διάφορες δράσεις, έξτρα χρήματα. Εντάξει, όχι αμάκεντε, σε κάποιους αγώνες όσο μπορεί να συμμετέχετε, κάποιοι έτσι ποδοσφαιρικούς αγώνες, δίνουν κάνα 50 ευρώ, 30 ευρώ αυτό. Διάφορα live events, ναι, μπορεί να τύχει να συμμετέχετε, όπως αν έχει κάποιο ράλι στην περιοχή. Δωρεάν τουρισμός. Ναι, είναι δωρεάν τουρισμός. Αν πάω τώρα στην Μύκονο που δίνουν το κατάλημο που είναι νεόδμητο, θα είναι δωρεάν τουρισμός για μένα. Γιατί θα είμαι σε όλες τις κυκλάδες γύρω-γύρω, με ένα καράβι, δύο ρεπό, πετάγομαι στην Άξο, πετάγομαι στην Πάρο. Οπότε, παιδιά, για μένα η υπηρεσία υπαίθρου ή το αγροτικό, όπως το ξέρουν οι περισσότεροι, είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και είναι ένα μεταβατικό στάδιο που θα σας δώσει και σκύλα και θα σας βοηθήσει να γίνετε και καλύτεροι γιατροί, αλλά πιστέψτε με και καλύτεροι άνθρωποι με την τριβή σας με τους ανθρώπους της επαρχίας. Εδώ τελειώνω και δίνω το λόγο στους υπολείπους. Παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα Εμείς πολύ. ευχαριστούμε, Δημήτρη. Ναι. Ήσουν υπεραναλυτικός, νομίζω κάλυψες κάθε πτυχή. Αν έχει κάποιος να ρωτήσει κάτι ή να προσθέσει κάτι για όλα αυτά που είπες, φαίνεται να ανοίξει και μικρόφωνο να το κάνει. Αλλιώς, Δήμητρα, αν δεν έχουν τα παιδιά ερωτήσεις ή κάτι, μπορούμε να προχωρήσουμε στη δικιά σου. Τέλεια. Καλησπέρα και από μένα, παιδιά. Εγώ είμαι η Δήμητρα Μητσοπούλου. Έκανα αγροτικό το μακρινό 2020 μέχρι 2021. Μετά την αποφοίτησή μου, πρακτικά 2021 θα πω, ήταν Γενάρης, σε Πιπιγιώτα, σε άγωνο Πιπιγιώτα, στους Λειψούς, που είναι ένα νησί στη Δωδεκάνησο, μεταξύ Πάτμου και Λέρου. Έχω την τύχη να είμαι από το Δωδεκάνησο, είμαι από τη Ρόδο. Οπότε για μένα ήταν πραγματικά τιμή και εμπειρία ζωής που έκανα αγροτικό στη συγκεκριμένη περιοχή.
Ως συνδετικό κρίκο της ομιλίας του Δημήτρη με τη δική μου ομιλία υπάρχουν κάποια κοινά σημεία. Αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι πραγματικά το αγροτικό είναι εξατομικευμένο, για τον καθένα διαφορετικά. Σε κάθε μονάδα υγείας ισχύει κάτι διαφορετικό, προσπαθήσαμε να τα συνοψίσουμε, αλλά καθώς είναι εξατομικευμένο, είναι και μοναδική εμπειρία για τον καθένα. Δώστε μου ένα δευτερόλεπτο να κάνω share την οθόνη. Ωραία. Τέλεια. Ελπίζω όλοι να βλέπετε την οθόνη μου. Ναι, τη βλέπουμε κανονικά. Τέλεια. Οπότε ξεκινάμε. Το course της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης ήταν κάτι που ξεκίνησε το 2022 με την κυρία που βλέπετε στη φωτογραφία μαζί, είναι η Αγγελική Παπαθανασίου. Είχαμε κάνει αγροτικό την ίδια περίοδο, εγώ στους Λειψούς, εκείνη στο Λιδωρίκι, δύο τελείως διαφορετικές περιοχές στην Ελλάδα, τελείως διαφορετικές συνθήκες. Μας ένωσε το αγροτικό, ήμασταν ήδη από πριν και συμφοιτήτριες και πάρα πολύ καλές φίλες και συνεχίζουμε. Ενώσαμε λοιπόν τις δυνάμεις μας μετά το αγροτικό και οργανώσαμε το συγκεκριμένο course. Θα κάνουμε ένα short version, μια σύντομη εκδοχή του course, το οποίο κανονικά περιέχει και το πρακτικό κομμάτι. Λίγα λόγια για το τι θα συζητήσουμε σήμερα μαζί. Θα προσπαθήσω να μην σας κουράσω πολύ, είναι αρκετά θεωρητικά. Αυτό που θέλω από εσάς είναι να κρατήσετε όσο μπορείτε τις εικόνες, γιατί θα δείχνω εικόνες στιγμιότυπα, screenshot, από το interface των συστημάτων, οπότε θέλω να μην σας είναι τελείως άγνωστα στο τέλος, όπως ήταν σε εμένα τελειώνοντας τη σχολή και ξεκινώντας το αγροτικό μου. Η συνταγογράφηση αδρά χωρίζεται στο σύστημα ηλεκτρονικής συνταγογράφησης μέσω του ΙΔΙΚΑ και στις ονοματεύσεις ΕΚΠ ή αλλιώς ΕΟΠΗ. Μέσω του ΙΔΙΚΑ συνταγογραφούμε φάρμακα, κάνουμε παραπεμπτικά για εξετάσεις και δίνουμε αναρωτικές άδειες, ενώ μέσω των γνωματεύσεων ΕΟΠΗ ως αγροτική πάντα θα συνταγογραφούμε τα αναλώσιμα του σακχαρόδους διαβήτη, με τα οποία όλοι νομίζω ότι έχουμε μία επαφή. Πάμε να ξεκινήσουμε ποιο είναι το πρώτο βήμα. Έχουμε πάρει τη θέση μας, την έχουμε αποδεχθεί. Έχουμε ήδη ξεκινήσει το μήνα εκπαίδευσης, θα πω εγώ, η μεγαλύτερη μονάδα υγείας, πριν πάμε εμείς στην μόνιμη μας, στη βασική μονάδα υγείας. Τι θα πρέπει? Θα πρέπει να εγγραφούμε στο σύστημα της ηλεκτρονικής συνταγογράφησης του ΙΔΙΚΑ. Αυτή είναι η ιστοσελίδα. Κάτω αριστερά βλέπετε το πεδίο που πρέπει να επιλέξουμε. Και ανοίγοντας την επόμενη σελίδα, επιλέγουμε διαχείριση λογαριασμού και εγγραφή νέου χρήστη. Ξανά εγγραφή νέου χρήστη. Και θα πρέπει να συνδεθούμε με τους κωδικούς TaxisNet. Μετά, επόμενη σελίδα, θα επιλέξουμε ότι είμαστε ιατροί και θα πατήσουμε υποβολή. Εδώ προσυμπληρώνεται κάποια στοιχεία. Προσοχή εδώ, στο ειδικότητα να επιλέξουμε το άνευ, γιατί ως αγροτική δεν έχουμε ειδικότητα. Θα λάβουμε έναν κωδικό στο κινητό μας τηλέφωνο, ο οποίος είναι προσωρινός. Θα τον αλλάξουμε πατώντας ενεργοποίηση ενιαίου κωδικού πρόσβασης. Αν θέλουμε ένα hint εκείνη την ώρα, μπορούμε να ακολουθήσουμε και τις οδηγίες. Αυτό που έκανα εγώ είναι ότι μετά ξανά άλλαξα τον κωδικό γιατί δεν το θυμόμουν. Οπότε είχα πάντα τον κωδικό στο κινητό μέσω SMS και τον βρίσκα εύκολα. Στο πεδίο παλιός κωδικός θα βάλουμε τον προσωρινό μας κωδικό, θα δημιουργήσουμε τον νέο. Αφού έχουμε εγγραφεί θεωρητικά στο σύστημα του ΙΔΙΚΑ, θα πρέπει να επιβεβαιώσουμε ότι είμαστε έγκυρα εγγεγραμμένοι και μπορούμε να εκτελεστούν οι συνταγές οι οποίες γράφουμε, γιατί αν